Καλησπέρα στο ακροατήριο του Λίμπερο 107,4. Καλησπέρα στη Θεσσαλονίκη και καλησπέρα σε όλη την Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο. Ζάχος Ντρούλινγκ πίσω από το μικρόφωνο. Παρέα έχουμε και τον Τάσο Τρέγια για άλλη μία εκπομπή. Ράδιο Μαρμίτα στο Λίμπερο 107,4. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη και Παρασκευή από τις 9 ως 11 με Τάσο Τρέγια και Ζάχο Ντρούλινγκ. Καλησπέρα Τάσο. Καλησπέρα σε όλους σας. Καλησπέρα στην όμορφη ραδιοφωνική παρέα που συναντιόμαστε για ένα δύο ώρο κάθε βράδυ εδώ και αρκετούς μήνες. Έτσι και σήμερα, μέχρι τις 11 θα είμαστε εδώ παρέτσα. Πάλι να τα πούμε, έτσι, τα γνωστά για τους τακτικούς ακροατές. Για τους νέους καλούς μας φίλους και φίλες ακροατές και ακροάτριες. Είμαστε η εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα, 9 με 11 καθημερινά εκτός Σουκού. Ζάχος Ντρούλινγκ, Τάσος Τρέγιας. Και Αργιών. Ωραία. Ωραία. Και Αργιών, και Αργιών. Υπάρχουν και αργίες. Δηλαδή ποια είναι η επόμενη αργία. Ναι. Επόμενη αργία ποια είναι. Το Αγίου Πνεύματος. Πότε είναι αυτό. Δευτέρα. Ιούνιο νομίζω. Ιούνιο, Δευτέρα έτσι. Νομίζω. Δευτέρα, νομίζω. Δευτέρα. Αν είναι αργία. Αργία είναι για, για κάποιους τέλος πάντων. Για το ράδιο δεν ξέρω αν είναι αργία. Αγίου Πνεύματος νομίζω είναι αργία επίσημη. Δεν είμαι σίγουρος, δεν τα ξέρω. Δεν τα κατέχω και καλά αυτά τα θέματα. Ναι, και εγώ δεν τα ξέρω. Δεν τα ξέρω πολύ καλά. Όντως, άμα δεις τις γκουγκλάρεις επίσημες αργίες, δέκιο και σου βγάζει κατευθείαν. Είπαμε το λυσάρι, το Google. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Ναι. Έχουμε να σχολιάσουμε αρκετά τα σου και σήμερα, έτσι. Να ξεκινήσουμε λίγο με τα διαδικαστικά. Πάμε. Να ξεκινήσω πρώτα εγώ με την Mazda Αμανατίδης, που έχει πάνω από 20 χρόνια εμπειρίας και εξειδίκευση στα αυτοκίνητα Mazda. Με σέρβις, ηλεκτρονικό έλεγχο, φανοποιείο, βαφείο, ανταλλακτικά, ελαστικά, αξεσουάρ και μετρητή συμπίεσης RX. Mazda Αμανατίδης, ένα όνομα εγγύηση με τις πιο ανταγωνιστικές τιμές και προτεραιότητα τη δική σας ασφάλεια. Το Mazda έχει το Mazda του και είναι ο Γιάννης Αμανατίδης και το επιτελείο του. Το σημείο συνάντησης των Mazda είναι ένα στην πόλη μας και βρίσκεται στην Παπάφη 205. Είναι γνωστό πλέον αυτό και το τηλέφωνο για τυχόν ερωτήσεις το 2310-924-931. Συνεχίζεις. Κοντά μας και το πρατήριο εγώ καυσίμων και διανομής πετρελαίου θέρμανσης του φίλου μας του Τεχλικίδη Ισακ. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα ελέγχου που σας δίνει ενισχυμένο καύσιμο καθημερινά στην τιμή του απλού. Πηγαίνετε με το χυμά σας Ανδρέα Παπανδρέου 225 στη Νεάπολη. Δίπλα από το γεφυράκι του Μετεωρών, το λέμε αυτό για να καταλάβετε πού ακριβώς είναι το βενζινάδικο του Τεχλικίδη Ισακ. Είναι ρε παιδί μου για πάρα πολλούς πολύ γνωστό σημείο το γεφυράκι του Μετεωρών εκεί στα σύνορα Νεάπολης και Μετέωρα. Ανδρέα Παπαδρέου λοιπόν 225, ενισχυμένο καύσιμο καθημερινά, βάζετε στο όχημά σας και πληρώνετε στην τιμή του απλού. Για εσάς που θέλετε πετρέλαιο θέρμανσης, να πούμε ότι παρατάθηκε μέχρι τέλος Μαΐου. Για να μπορείτε να βάζετε δηλαδή πετρέλαιο και στα εξοχικά σας και όσοι τέλος πάντων μένετε σε κάποιες άλλες πόλεις και ήσασταν εδώ στη Θεσσαλονίκη μπορείτε μέχρι το τέλος του μήνα, έδωσε παράταση η κυβέρνηση με πολύ μειωμένη την τιμή, 30% κάτω το πετρέλαιο να προμηθευτείτε, είναι πολύ καλή ευκαιρία, τηλεφωνείτε στο 2310-611-256 και εκεί θα το σηκώσει ο φίλος μας Ισακ για να σας εξυπηρετήσει άμεσα. Επαναλαμβάνω, 2310-611-256 για ποιοτικό καύσιμο στην καλύτερη τιμή της αγοράς και σε χρόνο ρεκόρ με μεγάλη τιμιότητα από τον Τεχλικίδη Ισακ. Τους υπόλοιπους φίλους στα άλλα διαλύματα να μην κουράζουμε τον κόσμο και έτσι, τρώμε έτσι, τον χρόνο. Έτσι κι αλλιώς είπαμε μετά τις 9.30 ανοίγουμε τις γραμμές, οπότε σήμερα ξεκινήσαμε και κανονικότατα έτσι την εκπομπή. Στον κανονικό χρόνο και νομίζω ότι θα έχουμε και περισσότερο χρόνο να σχολιάσουμε την επικαιρότητα. Βέβαια άκουγα λίγο τη ερώτηση και τον Νίκο να σου πω την αλήθεια που έλεγε ότι θα είναι τεράστια έκπληξη, ξεκινάω λίγο από τη μέση, ότι αν γίνει το πρωτάθλημα, τον άκουγα τα τελευταία σχόλιά του και τον ρώτησα Νίκο για ποιο λόγο ας πούμε, είναι τεράστιο, νομίζω ότι κρίνω το αντίθετο και μου λέει, σωστά είπε το παιδί, ότι και σήμερα είναι μια τηλεδιάσκεψη η οποία... Δεν τα βρήκα και δεν αποφασίζουν βασικά, ας πούμε, δεν αποφασίζουν, δηλαδή το αφήνουμε για την επόμενη εβδομάδα, για την επόμενη... Δεν είναι την επόμενη εβδομάδα. Θεωρώ και πιστεύω ότι ξεχωριστά η κάθε ΠΑΕ θα προσπαθήσει να συμβιβαστεί τους ποδοσφαιριστές με τις υπάρχουσες καταστάσεις που δημιουργήθηκαν μετά αυτό το κορονοϊό. Αυτό είναι για τα συμβόλαια των παιχτών και τις πληρωμές, δεν λέω εγώ, λέω... Για το πρωτάθλημα. Για το πρωτάθλημα, αν θα ξεκινήσει ή όχι. Μου λέει, δηλαδή επειδή υπήρχε και αυτό το του Γεωργίου, επαναλαμβάνω,
το σχόλιο ότι δεν θα γίνει, ότι του νύχτου είπε ο Μελισανίδης κτλ. Κάτι έτσι λίγο καφενειακά αυτά. Αλλά σαν γνήσιοι Ελληνάρες που είμαστε, πάντα αφήνουμε ας πούμε, τα τέτοια την άλλη εβδομάδα, την άλλη εβδομάδα, την άλλη εβδομάδα να δούμε και δεν, έχουμε, και δεν παίρνουν αποφάσεις βασικά για τίποτα. Ποια άλλη εβδομάδα, ρε παιδιά, μέσα Μαΐου φτάσαμε. Ναι, τι να κάνω, φίλε, εμένα τα λες. 12 Μαΐου είναι σήμερα, ξημερώνει 13. 18 δεν θυμάμαι, είχαμε, 18 Μαΐου δεν είχαμε πει ότι θα πάρθει η απόφαση. Σε τηλεδιάσκεψη ότι αν θα γίνει το πρωτάθλημα ή όχι. 18. Εκεί κοντά. Αλλά δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά, παιδιά. Δηλαδή υπάρχει το πρόβλημα, το χοντρό πρόβλημα το οικονομικό σε όλες τις ομάδες. Και είπαμε, άντε οι τρεις, ξέρω εγώ, που έχουν ισχυρό οικονομικά παράγοντα τέλος πάντων στην κεφαλή, να το ψιλοαντέξουν. Και αυτό όμως πώς να ψιλοαντέξει. Δηλαδή όλα επηρεάζουν. Οι μικρότερες ομάδες οικονομικά τέλος πάντων που έχουν καταταχθεί, τι θα κάνουν. Δηλαδή είναι όλα αυτά. Αν υπάρξει και η καθυστέρηση και χάσουν και κάποια έσοδα από τέλος πάντων κάποια τηλεοπτικά που θα πέραν από αγώνες play off και play out, το κλείσει το μαγαζί. Ιδιαίτερα αν δεν γίνει, έτσι, έστω και με άδεια γήπεδα, λόγω των τηλεοπτικών, έτσι, η απώλεια θα είναι ακόμη μεγαλύτερη αν δεν γίνει. Το πρωτάθλημα, το όποιο τέλος πάντων πρωτάθλημα, πόσο θα διεξαχθεί, θα είναι ακόμη μεγαλύτερη. Απαραίτητη προϋπόθεση Ζάχου και τα συνδρομητικά κανάλια να είναι συνεπείς. Σωστό. Προς τις ομάδες, γιατί είναι. Και οι ομάδες έχουν τις υποχρεώσεις και έχουν ως αποτέλεσμα όταν δεν πληρώνονται από έναν βασικό επενδυτή του πρωταθλήματος, στο οποίο στηρίζονται για να δίνουν δόσεις συμβολέων, να δίνουν το μισθό κτλ. Όταν δεν είναι εντάξει συνεπείς προς υποχρεώσεις των ομάδων και οι ομάδες με τη σειρά τους δεν μπορούν να είναι συνεπείς στους ποδοσφαιριστές, τους παράγοντες, τους υπαλλήλους κτλ. Για να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, δεν είναι ο βασικός, είναι ο βασικότερος. Έτσι, ιδιαίτερα στις περισσότερες ομάδες, είπες εσύ τις τρεις τέλος πάντων, οι οποίες έχουν έτσι, οικονομικό παράγοντα στον προεδρικό του στόχο, ισχυρό οικονομικό παράγοντα. Όλες οι άλλες, αν εξαιρέσει τον Άρη, ας πούμε, μπορεί να έχει και λίγο κόσμο στο γήπεδο, περισσότερο από τους άλλους, όχι λίγο, αρκετό. Όλες οι άλλες ομάδες, έτσι. Το τηλεοπτικό του συμβόλαιο είναι 80%, μπορεί να λέω και λίγο, έτσι. Είναι το 80% των εσόδων τους. Ναι. Βέβαια να πούμε ότι ο ΠΑΟΚ δεν έχει τηλεοπτικό συμβόλαιο, έτσι. Ναι. Ο ΠΑΟΚ είχε το ΠΑΟΚ TV. Τι τηλεοπτικό. Έχει το ΠΑΟΚ TV, ας πούμε. Εντάξει, είχε άλλο τρόπο, επέλεξε άλλο τρόπο φέτος για να έχει τα τηλεοπτικά του έσοδα. Μετά το φιάσκο που έγινε με την ελληνική ραδιοφωνία τηλεόραση με την ΕΡΤ. Ναι, του χρόνου. Άλλα τους είπαν τους ανθρώπους, άλλα τους δίνανε, στην ουσία τους κορόιδευαν, γιατί τον ταμπλούχο, τον ΠΑΟΚ που πήρε πρωτάθλημα και κύπελο, τον έδιναν γύρω στο 1 εκατομμύριο λιγότερο από τον Παναθηναϊκό, τον εξαφανισμένο τα τελευταία χρόνια Παναθηναϊκό. Το έχουμε σχολιάσει. Τα τελευταία χρόνια. Σε αυτό έχεις δίκιο. Να σχολιάσουμε, δεν πειράζει. Σε αυτό έχεις δίκιο. Ο Παναθηναϊκός τα τελευταία χρόνια, δεν νομίζω να διαφωνεί κανείς ότι πραγματικά είναι πάρα πολύ αποδυναμωμένος και σε τίτλους και σε ρόστερ και παραγωγικά και οικονομικά. Από το ελληνικό πρωτάθλημα. Και δεν είναι δυνατόν δηλαδή. Ζάχου, δεν είναι δυνατόν δηλαδή. Σκέψου τώρα ο Άρης να είχε πάρει πρωτάθλημα και είχε κάνει το double και να ερχόταν τέλος πάντων η κρατική τηλεόραση και να σου έλεγε, ξέρεις κάτι ρε Σιάρη, εσύ δεν μας νοιάζει που είσαι πρωταθλητής, κυπελούχος, νταμπλούχος και είσαι και γωνία μαγαζί, γιατί γεμίζεις το γήπεδό σου, γιατί πουλάς και τηλεοπτικά και σε άλλη κατηγορία στην F3 πουλούσες, το ξέρουν πάρα πολύ. Ναι, θα δώσουμε ρε παιδί μου σε σένα 3 εκατομμύρια ευρώ. Και στον Παναθηναϊκό, ξέρω εγώ που είναι ανύπαρκτος, θα το δώσουμε 4.200. Δεν θα χοροπηδούσα κατσίκι. Σε αυτό έχεις δίκιο και τότε το είπα, έχεις δίκιο. Σε αυτό δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Απόλυτο δίκιο έχεις, κιόλας όχι απλά δίκιο. Απλά πολλές φορές. Και τον πέδεψα με τη συνδρομητική και μετά, γιατί έγινε και το ίδιο και με τη συνδρομητική μετά. Πολλές φορές πραγματικά έτσι, αναρωτιέμαι αν για τα κανάλια ή για τα συνδρομητικά ή ακόμη και για τα ιδιωτικά τη ελεύθερη τηλεόραση. Αν πραγματικά έρθει ο Αμπράμοβιτς, ξέρω εγώ, φύγει από την Τσέλσι και πάρει τον Κυλκυσιακό, ας πούμε. Και την κάνει πρώτη δύναμη στην Ελλάδα, έτσι. Να φέρει, ξέρω εγώ, το ακραίο παράδειγμα. Ξέρω εγώ, Μέση, Ρονάλτο, τους φέρει όλους, ρε παιδί μου. Υπάρχει το financial fair play. Άλλο λέω. Είμαι σίγουρος ότι για την συνδρομητική τηλεόραση θα δίνει περισσότερα στον Ολυμπιακό Σουμπανδρό από αυτόν, τον Κυλκυσιακό, που θα έχει Μέση, Ρονάλτο 100%. Δηλαδή γι' αυτό λέμε ότι στην Ελλάδα είναι αστείο το ποδόσφαιρο και το πρωτάθλημα. Αυτές τις καταστάσεις περιγράφουμε. Για να μην παρεξηγηθώ από τους φίλους Παναθηναϊκούς, και φυσικά είναι μεγάλη ομάδα ο Παναθηναϊκός με τεράστια ιστορία και πάρα πολλούς τίτλους. Εντάξει, δεν μπορεί κανείς να το επιζητήσει αυτό. Αλλά
Όπως όταν ήταν πρωτοπόρος ο Παναθηναϊκός, έπαιρνε και κρατικές χορηγίες, έπαιρνε τον ΟΤΕ διαφημίσεις παλαιότερα, θυμάστε, έπαιρνε και έπαιρνε και έπαιρνε τα μπάσκετ. Καλύτερα. Τώρα που είναι στο μπάσκετ, έλεγα. Μπράβο, έτσι. Όπως τότε τα έπαιρνε ο Παναθηναϊκός και ο ΠΑΟΚ που έβγαινε τρίτος, τέταρτος, πέμπτος, δεύτερος τέλος πάντων, έπαιρνε πολύ λιγότερα. Έτσι και τώρα, ρε παιδιά, δηλαδή ο πρωταθλητής δεν πρέπει να πάρει τα περισσότερα. Σε αυτό δεν και μιλάμε για μια ομάδα που δεν νομίζω να έχει, νομίζω να έχει παράπονο ούτε συνδρομητική της Κοσμοτέ, ούτε συνδρομητική από την Nova Sport, αλλά ούτε και η κρατική τηλεόραση ότι δεν πουλάει ο ΠΑΟΚ. Μην τρελαθούμε τώρα. Παιδιά, μην δεν πάρει ο ΠΑΟΚ το καλύτερο τηλεοπτικό συμβόλαιο σαν πρωταθλητής και γηπεδούχος, πότε θα το πάρει. Παιδιά, μην παίρνετε τηλέφωνο. Είπαμε μετά τις 9.30. Ευχαριστώ το φίλο ναι, που μόλις άκουσε. Πότε θα το πάρει, όταν χτύπα ξύλο θα έχει διοικήσει πρωτοδικείου, που λοιπόν, είχε 20 χρόνια διοικήσει πρωτοδικείου. Λοιπόν, τι γίνεται αυτό πάμε, το σχολιάσαμε αυτό και για το ρε, περιμένουμε 18 Δευτέρα, είναι έτσι, οπότε περιμένουμε... Ναι, όχι, δηλαδή κατάλαβες τι έγινε, Ζάχο, και αγανάκτησε ο ιδιοκτήτης και πρόεδρος της ΠΑΕ, ΠΑΟΚ, ο κ. Σαββίδης, και σου λέει, ρε φίλε, γεια σας και να σου πω σε και αυτό κάτι, έχεις ποιος δίκιο. Έχασε. Δεν μπορώ να σου πω τίποτα σε αυτό. Ποιος έχασε, άντε να χάσε και λίγο ΠΑΟΚ, θα σου πω εγώ, μπορεί να βγει και λίγο πάνω, λίγο κάτω ΠΑΟΚ, πάνω κάτω κοντά, ναι, στα ίδια είναι εγώ για σου πω. Χρόνο, για ποιος το συνδρομητικό, το συνδρομητικό δεν έχασε. Για του χρόνου ναι. Όμως θα υπάρχει ΠΑΟΚ, γιατί διαβάζουμε ότι δεν θα υπάρχει. Ξέρω αν τα ξέρεις τα πράγματα, αν έχεις γνώση. Εγώ νομίζω δεν το έχω το θέμα, αλλά κάπου διάβασα ότι... Κάναν προσφορά γύρω στα 50 ευρώ, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο διάβασα, δεν ξέρω. Δεν ξέρω ότι δεν θα κινδυνολογήσω γιατί δεν το γνωρίζω. Ωραία. Αλλά από ό,τι είχαν πει τους προηγούμενους μήνες, το ΠΑΟΚ TV ήρθε για να μείνει. Και μάλιστα όχι μόνο το ΠΑΟΚ TV, εδώ συζητήθηκαν και είπαν ότι και άλλες ομάδες θα ακολουθήσουν αυτό το μοντέλο. Ναι, αυτό το θυμάμαι. Π.χ. η ΑΕΚ, π.χ. η Λάρισα. Τώρα για τη Λάρισα δεν τα πολύ πιστεύω γιατί σήμερα είναι νύχτα και αύριο είναι πάλι νύχτα, κατάλαβες. Λοιπόν, ναι. Πάμε λίγο στα πιο έτσι της επικαιρότητας και πάμε φυσικά πρώτα στο θέμα του Άρη. Αυτό που ταλανίζει έτσι και είναι στο επίκεντρο της επικαιρότητας, ιδιαίτερα για τους οπαδούς του Άρη. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα σήμερα στην εκπομπή Τρόικα, στην εκπομπή του Χρύσανθου, του Στέργιου και του Κώστα του Κούση, έτσι, βγήκε ένας δικηγόρος, ο οποίος εδώ να πούμε, διότι ούτε αριανός είναι αυτός ο δικηγόρος, επαναλαμβάνω, ούτε έχει σχέση, ούτε θα προσληφθεί από τον Άρη, παίζουν όλα αυτές οι τρεις παράμετροι, ούτε αριανός είναι ο άνθρωπος, νομίζω στη Ζυρίχη ζει, στην Ελβετία, τέλος πάντων που θα διαβάσω το θέμα. Κάτσε να δω και το όνομά του. Βέβαια, το όνομά του δεν είναι Ιωαννίδης. Δεν έχει καλές αναμνήσεις από τον Ιωαννίδη, ούτε και εμείς βέβαια έχουμε. Γρηγόρης Ιωαννίδης. Και έδωσε μια συνέντευξη. Εσύ δεν έχεις, γιατί όσο ήταν στον Ολυμπιακό, έφαγες πολλές καρπαδιές. Όσο ήταν στον Ολυμπιακό, έφαγα, βέβαια. Συγχαρητήρια. Εγώ έχω άλλη. Στον Ολυμπιακό καλά έκανε. Ήταν προπονητής του Ολυμπιακού και καλά ξηγιόταν. Τι θα ήθελε να κερδίσει ο Άρης. Εγώ έχω παράπονα. Ο Ιωαννίδης που είχε και παίκτη τον Παναγιώτη Φασούλα. Φασούλα έχει. Μόνο Φασούλα, Τάλας, τέτοιο. Έχει καλή ομάδα τότε, αργότερα βέβαια. Όχι, δεν με κατάλαβες. Τι είχε. Δεν κατάλαβα. Ο καλύτερος, ας πούμε, προπονητής που ήταν στην ομάδα Θεσσαλονίκης τότε που μεγαλουργούσαν μπασκετικά ο Άρης και ο ΠΑΟΚ, ο Άρης. Ναι. Και ένας από τους καλύτερους παίκτες, ας πούμε, θεωρητικά πάντα του ΠΑΟΚ. Ναι, βρέθηκαν ως προπονητής και ως αρχηγός και παίκτης του ΠΑΟΚ. Αρχηγός του ΠΑΟΚ ήταν κιόλας, ο Φασούλας. Έτσι δεν και ήταν. Γενικό κομμάτι τότε ποιος ήταν, ο Ιωαννίδης. Ποιος έκανε κομμάτι, ρε φίλε, στον Άρη. Στον Άρη, ό,τι έλεγε ο Ξανθός γινόταν. Ναι. Ό,τι έλεγε ο Ξανθός γινόταν. Υπάρχουν κάποια έτσι. Υπήρχε τεράστια δύναμη. Και ξαφνικά βρέθηκε, όχι μόνο βρέθηκε στον Ολυμπιακό. Σαν προπονητής και παίκτης, ο άλλος έγινε και δήμαρχος Πειραιά. Την επόμενη χρονιά πήγε ο Ιωάννης. Δήμαρχος Πειραιά. Δεν θυμάμαι ο πραγματικά. Ο μπάσκετ έγινε, δηλαδή, ναι. Πόσο πρόβατα είναι εκεί κάτω, ρε φίλε, στο λιμάνι. Είδα και μια. Αρχηγό του ΠΑΟΚ στο μπάσκετ, τον κάνανε δήμαρχο Πειραιά. Και μια εκπομπή είδα πρόσφατα, φυσικά παλιά θα είναι, όσον αφορά τον Παναγιώτη Φασουλατέκη στο Earth Kind Definition. Λοιπόν, πάμε λίγο. Επαναλαμβάνω ότι ο άνθρωπος δεν είναι αριανός, ούτε θα προσληφθεί. Δηλαδή, δεν θα είναι ο δικηγόρος του Άρη στο ΚΑΣ, έτσι. Ούτε αριανός είναι, ούτε σχέση με τη Θεσσαλονίκη έχει. Το όνομά του είναι Γρηγόρης Ιωαννίδης. Και βγήκε στην εκπομπή Τρόικα, να το διαβάσω ακριβώς. Από την αλήθεια, εκείνη την ώρα δεν άκουγα. Άκουσα λίγο προς το τέλος. Στο All About Άρης είμαστε και φυσικά το θέμα. Ο έγκριτος νομικός δικαίου φιλοξενήθηκε στην εκπομπή Τρόικα, κάνοντας λόγο μεταξύ άλλων για παρέμβαση της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας στο ελληνικό δίκαιο, το οποίο οφείλει να σέβεται βάσει των κανόνων της. Λοιπόν, να πάμε λίγο στην ουσία. Για τη διαφορά, τι είπε ο κύριος Γρηγόρης Ιωαννίδης, επαναλαμβάνω. Για τη διαφορά κανόνων της FIFA και των εθνικών νόμων. Είναι σωστή ερώτηση και την καταλαβαίνω. Απασχολεί το αθλητικό δίκαιο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση υπάρχει το δίκαιο κανόνων της FIFA και της UEFA,
μαζί με την ξεκάθαρη θέση τους ότι οι κυβερνήσεις δεν πρέπει να εμπλέκονται σε θέματα του αθλητισμού. Από την άλλη όμως, όταν υπάρχει ένα δίκαιο σε μια χώρα, θα πρέπει να το σέβονται και να το περιλαμβάνουν μέσα στα καταστατικά τους. Η FIFA και η UEFA είναι οι άρχοντες του παιχνιδιού και κρίνουν όπως θεωρούν ότι πρέπει. Για την προσφυγή στο ΚΑΣ. Κάθε ομάδα, κάθε άνθρωπος που κάνει έφεση στο ΚΑΣ έχει μια ελπίδα. Θα πρέπει να κοιτάξουμε τις ιδιαιτερότητες της υπόθεσης. Στην περίπτωση του Άρη υπάρχει το διαδικαστικό. Η απαγόρευση δεν είναι ένα νέο θέμα. Έχει αποφασιστεί πριν καιρό. Θα πρέπει να κοιτάξουν ποια απόφαση πρέπει να προσβάλλουν. Εδώ είναι σημαντικό αυτό, έτσι. Γιατί μας λέει στην ουσία ότι είναι δύο υποθέσεις, αν και η μία κάπως περικλείει την άλλη. Εδώ λέει ο άνθρωπος ότι είναι δύο υποθέσεις και δεν είναι μία. Έτσι. Αν η ΠΑΕ πήγαινε τον Οκτώβριο και έκανε προσφυγή στο ΚΑΣ εντός της προθεσμίας για τον ΜΠΑΝ, δεν θα αποδεχόταν απαραίτητα τις οφειλές της. Θα γινόταν από ένα νέο πρόσωπο. Μπαίνουμε στο ουσιαστικό θέμα. Δηλαδή, κατά πόσο η εταιρεία πρέπει να πληρώσει τα σπασμένα της προηγούμενης. Εφόσον το ελληνικό δίκαιο δεν τονίζει ρητά ότι μια νέα εταιρεία πρέπει να αναλάβει τα χρέη της προηγούμενης, τότε ο Άρης έχει κάποιες πιθανότητες. Είδες, δεν λέει ο άνθρωπος, δηλαδή δεν λέει υπέρ του Άρη 100%, τα λέει όπως είναι τα πράγματα, έτσι. Ούτε δίνει ελπίδες, ούτε από την άλλη δεν θεματίζει. Μα δεν μπορεί να το πει αυτό, γιατί πιο πάνω τονίζει ότι λέει ότι η FIFA και η UEFA ναι. Μπορεί λέει, να σέβονται το ότι υπάρχει ένα πρέπει δίκαιο σε μια χώρα. Πρέπει να σέβονται. Ναι, ναι, αλλά το τονίζει πως είναι οι άρχοντες του παιχνιδιού και θα κρίνουν όπως θεωρούν ότι πρέπει. Λέει και παρακάτω ότι αυτό περίμενε. Για το ουσιαστικά λέει ότι θα το λάβουν υπόψη τους αυτό, ναι. Αλλά θα κάνουν αυτό που θέλουν αυτοί. Αυτό για λέει. Το κατά πόσο η νέα εταιρεία μπορεί να πληρώσει τις οφειλές της προηγούμενης. Το αφημί είναι σαν ένα νέο πιστοποιητικό γεννήσεως. Αναδεικνύει την ξεχωριστή ύπαρξη μιας εταιρείας. Εφόσον το ελληνικό δίκαιο δεν ορίζει ότι η νέα εταιρεία πρέπει να αναλάβει τα χρέη της παλιάς, φαντάζομαι ότι πιθανόν η ΕΠΟ να βασίζει και σε αυτό. Τίθεται το εξής ζήτημα. Υπάρχει σύγκρουση κανόνων της FIFA και του ελληνικού δικαίου. Πώς το διαχειρίζεται το ΚΑΣ τώρα. Αν αποφασίσει να εξετάσει μια προσφυγή του Άρη, θα πρέπει να δει κατά πόσο το ελληνικό δίκαιο υπερισχύει το κανόνα της FIFA και να δει τη συμφωνία μεταξύ των δύο πλευρών. Τα καταστατικά FIFA και UEFA τονίζουν ότι οι κανόνες τους θεσπίζονται με σεβασμό προς το εθνικό δίκαιο. Το ξαναδιαβάζω. Τα καταστατικά FIFA και UEFA τονίζουν ότι οι κανόνες τους θεσπίζονται με σεβασμό προς το εθνικό δίκαιο της κάθε χώρας, έτσι. Η FIFA με την απόφαση της κάνει μια παρέμβαση στο ελληνικό δίκαιο. Ο Άρης είναι μια ποδοσφαιρική ανώνυμη εταιρεία και δεν μπορεί να υπάρχει χωρίς νομική βάση. Και η νομική βάση της βρίσκεται στο ελληνικό δίκαιο. Και η FIFA ουσιαστικά ζητάει από τον Άρη να πάει κόντρα στο ελληνικό δίκαιο. Δεν θέλω να βάλω άλλες παρόμοιες υποθέσεις στην κουβέντα, διότι μπορούν να υπάρχουν διαφορές. Η κύρια ερώτηση για το ΚΑΣ είναι κατά πόσο το δίκαιο κανόνων της FIFA υπερισχύει του ελληνικού δικαίου. Για την έκδοση δελτίου του Ντουρμισά από την ΕΠΟ και δικαίωση της ομάδας στο διαιτητικό. Ο Άρης ακολούθησε τη σωστή κατεύθυνση. Οι κανόνες τονίζουν ότι πρέπει να εξαντληθούν τα ένδικα νομικά μέσα στην Ελλάδα πριν πάει στη FIFA ή στο ΚΑΣ. Ο Άρης ακολούθησε την νομιμότητα. Τώρα τιμωρήθηκε επειδή υπάρχει σύγκρουση των κανόνων της FIFA και του ελληνικού δικαίου. Σε αυτό σημαντικό ρόλο παίζει η ΕΠΟ, αυτό που είπες εσύ. Θα μπορούσε να δείξει πυγμή και επαγγελματική παρουσία, να τονίζει ότι παραβιάζεται το ελληνικό δίκαιο. Οπότε ένα απλό ζήτημα που θα μπορούσε να διευθετηθεί με μια επαγγελματική διαπραγμάτευση κατέληξε σε δικαστική μάχη. Και την πληρώνει ο Άρης αυτοί που διοικούν οι παίκτες και οι φίλαθλοι. Αυτό στην ουσία τι λέει, τόσο αυτό που είπες εσύ χθες. Ότι η ΕΠΟ, ότι η ΕΠΟ έπαιξε ρόλο σε αυτό το πράγμα. Έπαιξε ρόλο και αρνητικό για τον Άρη ρόλο. Και το τελευταίο και μετά σχολιάζουμε και κατά πόσο ρόλο παίζει, αυτό είναι σημαντικό, γιατί ακούμε πολλά, έτσι και εμείς το είχαμε στην ατζέντα μας στο σχολιασμό, για κατά πόσο ρόλο παίζει ότι δεν έχει ολοκληρωθεί η εκαθάριση. Από τη στιγμή που έχει δημιουργηθεί νέο αφημί, δεν μπορεί να έχει σχέση με τη νέα επιχείρηση. Τώρα, αν ακόμη λειτουργεί η προηγούμενη εταιρεία στην εκαθάριση, αυτό γίνεται. Πολλούνται τα. Εδώ είναι το σημαντικό, αυτό που το είπα χθες κιόλας, έτσι. Πολλούνται τα περιουσιακά στοιχεία της για να πληρωθούν οι πιστωτές. Κάθε αφημία της στοιχεί σε διαφορετική ύπαρξη. Αυτό που είπαμε και εμείς θες. Δεν το είπαμε, θες, είμαστε νομικοί. Η κοινή λογική το λέει. Ότι ο συστών και αυτοί που τους οφείλονται θα πάνε στην προηγούμενη ΠΑΕ και όποια περιουσιακά στοιχεία έχει ΠΑΕ. Και ο Άρης έχει ένα περιουσιακό στοιχείο, έτσι. Είναι από τις λίγες ομάδες. Έχει το ρήσιο. Έχει το ρήσιο ο Άρης. Έτσι. Που δεν ξέρω σε ποια φάση νομικός δεν είμαι, έτσι. Έχει το ρήσιο ο Άρης. Εκείνη η έκταση είναι της ΠΑΕ Άρης, του προηγούμενου αφημί, έτσι. Μπορεί να διεκδικήσει από εκεί τα χρήματά του. Αυτό λέει και ο κύριος Ιωαννίδης. Αυτή ήταν η συνέντευξή του. Νομίζω γίναμε σοφότεροι. Έτσι. Και είναι, επαναλαμβάνω, ο άνθρωπος αυτός είναι και ειδικός στις τέτοιες υποθέσεις ΚΑΣ, ΜΑΣ και ΠΑΣ Γιάννενα. Λοιπόν, αυτό δεν ξέρω το δικό σου σχόλιο. Εγώ ό,τι να πω το είπα. Το δικό μου σχόλιο είναι ότι μακάρι να ισχύουν όσα λέει αυτά ο άνθρωπος. Mm-hmm. Και αν ο Άρης έχει δίκιο, να δικαιωθεί. Να δικαιωθεί. Ναι, βέβαια, δεν το και αν φταίει η ΕΠΟ, να τιμωρηθεί η ΕΠΟ.
Όχι, η ΕΠΟ σου λέει, ρε παιδί μου, μπορούσε να επιδείξει πυγμή, σου λέει, και να το πάει σε μια, έτσι, μια λογική διαπραγμάτευση για να το τελειώσει το θέμα. Δεν τον ενδιαφέρει τον Άρη και τον κάθε βέβαια, Άρη βέβαια. Πού θα το πάει η ΕΠΟ. Αν κρίνει η FIFA, το ΚΑΣ, βέβαια, ότι παρανόμησε η ΕΠΟ και παρέσει, ας πούμε, τον Άρη, νομίζω θα πέσει τα μαλακά. Εντάξει. Για να δούμε. Γιατί ο Άρης μπορεί να ζήτησε τέλος πάντων έκδοση δελτίου κτλ. Αλλά η πιστοποίηση, η σφραγίδα και η έγκριση έγινε από την ΕΠΟ του κυρίου Γραμμένου. Έτσι. Γι' αυτό και τιμωρήθηκε με 500.000 ευρώ πρόστιμο. Που είναι ένα πολύ σημαντικό και μεγάλο, ένα πολύ μεγάλο ποσό. Βέβαια, για μια... Ένα μεγάλο ποσό, το οποίο αυτό το πρόστιμο θα το πληρώσω εγώ και εσύ. Ναι, οι ομάδες. Ναι, δεν ξέρω πώς. Από φόρους και τα λοιπά. Τα έσοδα της ΕΠΟ δεν ξέρω από πού προκύπτουν, από κάπου προκύπτουν. Και από τα συμβόλαια νομίζω. Ελληνική ποδοσφαιρική ομοσπονδία ανήκει στο Υπουργείο Αθλητισμού. Εντάξει. Με κατάλαβες τι γίνεται. Ωραία. Τώρα, από εκεί και πέρα, αυτό είναι, ακούγεται καλό για τον Άρη αυτή η συνέντευξη που έδωσε ο κύριος Ιωαννίδης, αλλά υπάρχουν κάποια σημεία στα οποία λέει. Και ουσιαστικά, ρε παιδί μου, εννοεί ο άνθρωπος ότι το πάνω χέρι στην υπόθεση τελικά το έχει η FIFA και η UEFA. Εντάξει. Το λέει δηλαδή ότι από την άλλη πλευρά λέει όμως όταν υπάρχει ένα δίκαιο σε μια χώρα θα πρέπει να το σέβονται, λέει, στην Ευρώπη. Βέβαια πρέπει να το σέβονται. Και το περιλαμβάνουν, λέει, αυτό μέσα στα καταστατικά τους. Αλλά άρχοντες του παιχνιδιού είναι η FIFA και η UEFA και κρίνουν όπως θεωρούν ότι αυτοί πρέπει. Εγώ αυτό κρατάω. Ωραία. Από όλη την ουσία. Όλα τα άλλα βέβαια ακούγονται καλύτερα από τις πρώτες μέρες που έγινε το θέμα για τον Άρη. Έτσι. Το τι θα γίνει. Καλά, το τι θα γίνει στο δικαστήριο. Δεν θα το εμείς, θα περιμένουμε να το δούμε. Σχολιάζουμε αυτά τα δεδομένα, ναι, που προκύπτουν. Έτσι. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Ούτε δικαστές είμαστε. Δεν μπορούμε να πω διαφορετικά πράγματα. Εγώ όμως επαναλαμβάνω. Ο Άρης δεν παρανόμησε σε καμία περίπτωση. Δεν έκανε κάτι παράνομο. Αν τον πήρε τώρα στο λαιμό της ΕΠΟ ή αν άλλαξε, έγινε όπως μας λένε, άλλαξε από πέρσι πορεία η Παγκόσμια Ομοσπονδία σε αυτά τα θέματα. Λοιπόν, αυτό είναι άλλο θέμα. Δεν παρανόμησε όμως ο Άρης. Αυτό είναι δεδομένο. Θα διαφωνήσω σε αυτό. Ωραία, ναι. Εγώ πιστεύω ότι ο Άρης παρανόμησε εν γνώση του γιατί πίστευε ότι έχει δίκιο. Ναι. Δεν γίνεται να μην παρανόμησε όταν σου αποστέλει η Παγκόσμια Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου ένα έγγραφο και σου λέει: κύριε, δεν θα κάνεις αυτό και αυτό, διότι χρωστάς κάποια χρήματα. Ωραία. Από μια υπόθεση. Ναι, μόνο που. Ναι, έτσι. Εντάξει, για να κάνουμε έτσι. Άρα λοιπόν, εγνώση του Άρης παρανόμησε με τη συγκατάθεση και τις ευλογίες της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας, θεωρώντας ο Άρης, πιστεύω εγώ, με το δικό μου το μυαλό, δεν ξέρω, ναι, συνέβη, ότι έχει δίκιο και ότι θα δικαιωθεί. Έτσι και έγινε εκεί, όλο αυτό που έγινε. Ακριβώς εκεί είναι το θέμα, διότι ο Άρης νόμιζε ότι δεν παρανομεί. Έτσι, από τη στιγμή που αυτά τα χρέη της παλιάς πάει. Ακριβώς εκεί είναι το κλικ που λέμε. Ναι, και αυτό μένει, ναι, να αποδειχτεί ή να μην αποδειχτεί στο ΚΑΣ. Έτσι. Βέβαια το μεμπτό για τον Άρη είναι, εφόσον έχει ενημερωθεί και έχει πάρει το έγγραφο από τη FIFA και την UEFA, συνέχισε στον δανεισμό αρχικά και θα μετά δούμε, στην υπόθεση στο συμβόλαιο του Πισάη. Θα δούμε γι' αυτό, γι' αυτό λέμε ότι ο Άρης παρανόμησε γνώση του. Ναι. Εγώ επαναλαμβάνω ότι ο Άρης δεν παρανόμησε από τη στιγμή πρώτον που τέτοιες οχλήσεις, ενοχλήσεις υπήρχαν και στο παρελθόν και πέφτανε στο κενό και κατά δεύτερον όταν έγινε γνωστό αυτό το πράγμα ο Άρης δεν τον έβαλε τον Τουρμισάη να παίξει, τον ξανάβαλε όταν κέρδισε στο διαιτητικό. Ακολούθησε την νόμιμη οδό, όπως λέει και ο κύριος Ιωαννής. Τέλος πάντων. Άρης τον έβαλε τον Τουρμισάη να παίξει εφόσον είχε πάρει το απαγορευτικό από τη FIFA. Όχι, δεν τον είχε. Πώς δεν είχε πάρει, αφού σου είχε στείλει έγγραφο η FIFA και σου λέει απαγορεύεται να κάνεις μεταγραφές. Και εσύ πήγες πέρα τον Τουρμισάη και τον έβαλε και με τον ΠΑΟΚ. Αυτό επαναλαμβάνω, θα αποδειχθεί στο ΚΑΣ. Άρα παρανόμησε γνώση του, αυτό που σου λέω. Ωραία, εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, θεωρώντας, το είπες και εσύ εχθές, ότι και πιστεύοντας ότι έχει δίκιο. Τώρα, αν παρανόμησε θεωρώντας ότι έχει δίκιο κτλ. Καλά, φυσικά στο ΚΑΣ θα πάει. Και επαναλαμβάνω, γιατί το είπα χθες, αυτό είναι το μόνο που δεν έψαξα, γιατί είχα και λίγα τρεξιματάκια σήμερα, ξέρεις εσύ. Λοιπόν, αυτό ήθελα να το ρωτήσω πραγματικά εδώ πέρα και στον Νίκο τον Παπαδόπουλο και στον Χρύσανθο. Αν ισχύει τα 21 μέρες από την μέρα, από την Παρασκευή που έγινε γνωστό, γνωστό ή από την μέρα που θα λάβει το σκεπτικό, δεν ξέρω. Διότι για μένα, αν λέω, το είπα και χθες, έτσι, αν ξεκίνησε από την Παρασκευή,
Νομίζω ότι έπρεπε ήδη να καταθέσει την προσφυγή ο Άρης. Δεν πρέπει να χάνει ούτε δευτερόλεπτο. Αλλά λογικά, η λογική λέει μήπως επιμένει το σκεπτικό. Πρέπει να πάει, εγώ πιστεύω ότι αφού αποφάσισε να γίνει αυτό, πρέπει να πάει και να απαιτήσει να γίνει με τη μορφή κατεπήγοντος, γιατί πρέπει να κάνει και τον επόμενο προγραμματισμό της επόμενης χρονιάς. Γιάννη, να ξέρει, μπορώ να κάνω μετά. Γιατί αν ο Άρης καταδικαστεί, έτσι, και δεν δικαιωθεί, θα έχει χοντρό πρόβλημα. Δεν θα μπορεί να ανεβάσει ούτε ποδοσφαιριστή από την ΚΑΠΑ 19, από την ΚΑΠΑ 17. Δεν θα μπορεί να πάρει ούτε από το Βυζάντιο από κοινοβάματο. Αυτό, άμα ισχύσει η τιμωρία, δεν ξέρω πραγματικά. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Είναι αυτά τα δύο θέματα. Άμα ισχύσει η τιμωρία, καταστροφή για τον Άρη. Αν ισχύσει η τιμωρία, δεν ξέρω πραγματικά ποια είναι η τιμωρία. Είναι καταστροφή για τον Άρη. Καταστρέφεται το Άρη. Αν ισχύσει η τιμωρία. Καταστρέφεσαι. Δεν μπορείς να ανεβάσεις παίκτη, δεν το ούτε από αυτό. Τους μικρούς, δεν μπορείς να κάνεις μεταγραφή, ούτε δανεικού μπορείς να πάρεις, λεπτό, ρε, φίλε, ούτε να πουλήσεις μπορείς. Ένα λεπτό. Έτσι όπως το λες, δεν μπορείς να πουλήσεις παίκτη, δεν μπορεί να ανεβάσει, δεν μπορεί να κάνει μεταγραφή. Δεν ξέρω, ποιος το λέει αυτό. Η FIFA το λέει. Εγώ δεν το ξέρω αν το λέει αυτή η FIFA. Αυτή είναι η τιμωρία της FIFA. Αυτή είναι η τιμωρία της FIFA. Άμα φύγεις περιόδους, δεν μπορείς να κάνεις. Ρε φίλε, και ο Άρης έχει 10 συμβόλαια που είναι και τα θέλουν τα 10 συμβόλαια, θα φεύγουν και οι 10. Τι θα κατεβαίνει ο Άρης με 7? Δεν ξέρω, τι να σου πω. Δεν έχει λογική. Αυτή η τιμωρία είναι να μπορείς να ανταπεξέλθεις κιόλα στην τέτοια, έτσι. Μα αυτή είναι η τιμωρία. Ότι άμα έχεις 10 συμβόλαια, να κατέβεις με 4, άμα λήγουν τα συμβόλαια. Στην ουσία, ναι. Σε καταδικάζει, σε καθαρίζει. Αυτό θέλει να κάνει. Λοιπόν, παιδιά, θα παρακαλέσω οι δύο φίλοι που είναι, θα περάσουμε στο διάλειμμα τώρα και θα ανοίξουμε γραμμές. Και όπως λέει ο φίλος ο Γιάννης, το είπαμε. Γιάννη, ο Άρης δεν έβγαλε δελτίο στον παίκτη, η ΕΠΟ έβγαλε. Λέει, εντάξει, το είπαμε αυτό, ρε Γιάννη. Πάμε φυσικά να ολοκληρώσω και να κάνουμε το break. Φυσικά δεν έβγαλε ο Άρης δελτίο, ή από τον έβγαλε. Λέγε, κλείσε με αυτό ο Τάσο για να πάμε στο πρώτο διάλειμμα. Αν η FIFA και η UEFA έχει σεβασμό προς το εθνικό δίκαιο της κάθε χώρας, εντάξει, έπρεπε να απαιτήσει στην υπόθεση καταγγελίας πολυδιοκτησίας της ΠΑΕ ΠΑΟΚ με την ΠΑΕ Ξάνθη από τον Ολυμπιακό, έπρεπε να απαιτήσει να δικαστεί η υπόθεση στο πρωτοβάθμιο πτερυγικό της Super League ή να δικαστεί στο δευτεροβάθμιο της ΕΠΟ. Ωραία. Αν έχει σεβασμό προς το εθνικό δίκαιο της κάθε χώρας. Δεν το είδαμε αυτό που σέβεται την... το εθνικό δίκαιο της χώρας. Δεν ξέρω να το λάβουν υπόψη τώρα που θα πάει ο ΠΑΣ. Για να δούμε. Εδώ πέρα είμαστε, είπαμε, ούτε νομικοί μας, ούτε ξέρουμε πώς λειτουργεί το ΚΑΣ. Εμείς κρίνουμε αυτά που βλέπουμε. Μας κάνανε να ασχολούμαστε και εμείς, με τα νομικά. Εμείς κρίνουμε αυτά που βλέπουμε και με τις λίγες γνώσεις που έχουμε, έτσι, και με κάποιες παρόμοιες περιπτώσεις. Λοιπόν, δεν καταλαβαίνω, λέει, τελειώνει το μήνυμά του ο φίλος μας, ο Γιάννης. Όχι. Ο Γιάννης είναι και αυτός, αλλά δεν είναι. Γρηγόρης ήταν ο δικηγόρος. Εδώ είναι ο φίλος της εκπομπής, ο Γιάννης, που λέει: δεν καταλαβαίνω πού παρανόμησε από τη στιγμή που και η ΕΠΟ ήξερε την απόφαση της FIFA. Εντάξει. Γιάννη, είπαμε, όλα αυτά είναι στη φαρέτρα της κάθε ομάδας όταν θα πάει να περασπιστεί τον εαυτό της στο. Μα ρε Γιάννη, είναι απλό το πράγμα. Όταν σου στέλνει ένα έγγραφο επίσημο η Παγκόσμια Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου και σου λέει: όχι μεταγραφές. Δεν μπορείς να κάνεις μεταγραφές. Είσαι υπόλογος, είσαι υπόδικος για κάτι. Γιατί υπάρχει καταγγελία των συστών και των αλλωνών. Ωραία. Και εσύ πας και κάνεις συνεργασία με την ΕΠΟ μεταγραφή. Τι δεν καταλαβαίνεις που παρανόμησε ο Άρης. Ο Άρης, επαναλαμβάνω, είχε, για να το κλείσουμε, είχε τέτοιες οχλήσεις, ενοχλήσεις και στο παρελθόν. Οι οποίες, φυσικά, λόγω του ότι έχει αλλάξει αφημί και είναι μια νέα εταιρεία, όλες αυτές πέφτανε στο κενό. Να το πούμε πιο απλά για να το καταλάβει ο κόσμος. Ο Άρης παρανόμησε για την Παγκόσμια Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία γιατί τον είχε ειδοποιήσει, για την ΕΠΟ όμως δεν παρανόμησε. Ωραία. Πάμε στο διάλειμμα. Έτσι δεν είναι, εφόσον έδωσε η κατάθεση ΕΠΟ. Για την ΕΠΟ και για τον Άρη δεν παρανόμησε ο Άρης. Τώρα, αν η FIFA θεωρεί ότι παρανόμησε. Αν πιο μπροστά η ειδοποίηση και το έγγραφο της Αν η FIFA θεωρεί ότι παρανόμησε και ο Άρης προσβάλλει την απόφαση της FIFA, θα δούμε ποιος έχει δίκιο, έτσι. Στο κάσιμο. Okay. Λοιπόν, κάτσε εκεί που είσαι, μην φεύγεις. Σε κλείνω προς το παρόν για να πάμε στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά το 2310-287 και 3 οκτάρια θα είναι δικό σας. Υπάρχουν ήδη κάποιες γραμμές. Αν θέλουν οι φίλοι να περιμένουν, δεν είναι μεγάλο το διαφημιστικό διάλειμμα. Okay. Αν δεν θέλουν, μπορούν να κλείσουν και να πάρουν σε 3-4 λεπτά. Επιστρέψαμε μετά το πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα. 2310-287 και 3 οκτάρια. Επαναλαμβάνω, 2310-287 και 3 οκτάρια. FM και ενώ το μήνυμά σας, το σχόλιο σας, το στέλνετε στο 54222. 062 στοιχίζει το μήνυμα, έτσι. Μισό ευρώ το SMS και 12 λεπτά είναι το ΦΠΑ. Λοιπόν. Θα μου δώσει ένα λεπτό, Ζάχου. Ναι, φυσικά. Και εγώ θέλω ένα μικρό σχολιάκι, 10 δευτερολέπτων και πάμε.
Πάμε. Να πούμε ότι κοντά μας είναι το στέκι του Κωστή. Τα πάντα όλα στα Κάρβουνα, μοναδικές γεύσεις από σούβλες και σχάρες. Απολαμβάνετε καθημερινά κοντοσούβλη, χοιρινό κοντοσούβλη, κοτόπουλο. Πανσέτα σούβλας, κότσι σούβλας, κοτόπουλο σούβλας ολόκληρο και ό,τι άλλο επιθυμείτε σε κρεατικά πρώτης ποιότητος. Το στέκι του Κωστή βρίσκεται στην Νεάπολη, γιατί δυτικά είναι πάντα αλλιώς. Ανδρέα Παπαδρέου 113, να απολαύσετε τις μοναδικές γεύσεις και από κοντά φυσικά να πάτε να πάρετε τα πραγματάκια σας. 2310 627 27 το τηλέφωνο για τηλεβεργία. Τηλεφωνήστε τώρα για να καραγουστάρετε απολαύσεις από το στέκι του Κωστή. 2310 620 727 Νεάπολη, Ανδρέα Παπαδρέου 113 και από τις γύρω περιοχές φυσικά. Αυτό που μισό λεπτάκι. Βέβαια. Ζάχο, γιατί πρέπει να ενημερώσουμε λίγο τον κόσμο. Γιατί υπάρχει μια, είναι μια πολύ σημαντική είδηση. Υπάρχει μια καταγγελία στην Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία Συλλόγων από την ΠΑΕ ΠΑΟΚ για τον Ολυμπιακό. Όπως προείχε αναγγείλει η ΠΑΕ ΠΑΟΚ, κυνηγάει μέχρι τέλος τον Ολυμπιακό, ζητώντας από την Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία Συλλόγων την αποβολή του Ολυμπιακού, όπως και της Λίνας Σουλούκου την αποβολή. Μισό λεπτό διαβάζω και παίρνουμε τις γραμμές. Ναι, ποια είναι η Σουλούκου, κάτι μου λέει το όνομα. Η Σουλούκου είναι νομίζω πολύ στενή συνεργάτηδα του ισχυρού άντρα των Πειραιωτών, κυρία Σουλούκου. Όπως ακριβώς αναμενόταν εκτός από την καταγγελία του ΠΑΟΚ στην UEFA, ήταν διατεθειμένος να καταγγείλει τον Ολυμπιακό και τον Βαγγέλη Μαρινάκη στην Ομοσπονδία Ευρωπαϊκών Συλλόγων, η οποία εδρεύει στην ΙΟΝ και είναι βασικός συνομιλητής της UEFA. Δρομολογήθηκε άμεσα, κατατέθηκε καταγγελία παύλα ενημέρωση για την εισήγηση της κυρίας Σπανού. Εν ολίγης, ο ΠΑΟΚ ζητά να προβεί σε αποβολή του Ολυμπιακού, τουλάχιστον μέχρι την εκδίκαση της υπόθεσης, καθώς και την αποβολή της Λίνας Σουλούκου, που είναι στο διοικητικό συμβούλιο της συγκεκριμένης επιτροπής και αποτελεί στενή συνεργάτητα του ισχυρού άνδρα των Πειραιωτών. Εκείνο που άφησε να εννοηθεί από τον ΠΑΟΚ, από τη στιγμή που η εισήγηση βόμβα είδε το φως δημοσιότητας, αφορά την κυρία Σουλούκου, τονίζοντας πως ουδέποτε ενημέρωσε τη συγκεκριμένη Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την εξέλιξη αυτή, όσο όφιλε και είχε υποχρέωση να κάνει. Αυτή ήταν η πολύ σημαντική είδηση, ας πούμε, και έπρεπε να την διαβάσουμε. Ωραία, εφόσον τη διάβασα, να κάνω και εγώ ένα μικρό σχολιάκι. Και να πάμε στις γραμμές, είναι σχεδόν γεμάτες όλες. Περιμένουμε να πάρουν θέση και οι θεσμικοί φορείς εδώ πέρα, της πόλης μας. Οι θεσμικοί φορείς, όλοι αυτοί που ζητάνε την ψήφο μας, περιμένουμε να πάρουν θέση. Εγώ δεν λέω να πάρουν θέση υπέρ του Άρη, να πάρουν θέση. Να μας πούνε τι πιστεύουν, αν γίνεται αδικία ή όχι. Περιμένουμε από όλους, γιατί στις δύσκολες μετράμε τους φίλους και τους εχθρούς. Φυσικά έχουν έρθει πολλές τέτοιες περιπτώσεις για τον Άρη και δεν είδα ιδιαίτερη ανταπόκριση. Δεν πιστεύω για τίποτα και τώρα ιδιαίτερο να γίνει. Αλλά... όσο πήρανε, Ζάχο, ναι, για την για αυτή την τροποποίηση ναι, πραγματικά που έγινε μέσα σε 10 ώρες από την εισήγηση της Επιτροπής Αυγερνάκη, ναι, όσο πήρανε θέση όλοι οι βουλευτές της Βορείου Ελλάδος της Νέας Δημοκρατίας, οι οποίοι ψήφισαν με κλειστά μάτια αυτή την τροπολογία, ωραία, τόσο θα πάνω θέση και για τον Άρη. Ποτέ λέω... οι συγκεκριμένοι, εκτός από μερικές εξαιρέσεις, δεν ήταν κοντά στον ΠΑΟΚ, στον Άρη, στον Ηρακλή, στον Μακεδονικό, στον Αγροτικό Αστέρα. Ποτέ τους, μα ποτέ, εκτός επαναλαμβάνω από μερικές εξαιρέσεις, δεν ήταν κοντά στις ομάδες. Ξέρεις γιατί? Γιατί φοβούνται, ρε φίλε, μην χάσουν τη θέση, την καρέκλα και την κουτάλα. Ωραία. Κατάλαβες, και θα σε θυμηθούν δύο μήνες πριν τις επόμενες εκλογές να βγαίνουν στις λαϊκές, να έρχονται στο μαγαζί σου και στο χώρο εργασίας σου για να σε κάνουν μισή χειραψία, με κατάλαβες. Για να πάρει την ψήφο σου. Αλλά εκεί πρέπει να το θυμάμαστε όλοι. Εγώ... εκεί πρέπει να θυμόμαστε το τι συμβαίνει. Αλλά ξεχνάει εύκολα ο Έλληνας. Εγώ λέω ότι ο Άρης έχει 100% δίκιο και θέλουμε σε αυτόν τον αγώνα που κάνει, θέλουμε να ξέρουμε την άποψη των θεσμικών φορέων της πόλεως. Αυτή να πρέπει, θέλουμε να ξέρουμε, έτσι. Και πρέπει όλοι να πάρουν και όχι να ζητάει ο Άρης να πάρουν από μόνοι τους και ιδιαίτερα του κυβερνώντος κόμματος. Εντάξει, ιδιαίτερα του κυβερνώντος κόμματος. Ήθελα κάτι ακόμη να πω, αλλά οι γραμμές είναι γεμάτες. Πάμε στους φίλους. Καλησπέρα. Έλα, φίλε. Έλα, παιδιά. Έλα, Θόδωρε. Έλα, Ζάχο, εγώ είμαι. Εσύ είσαι, Θόδωρε, ακούμε. Έλα, Χρήστο, ρε, όχι. Α, Χρήστο. Έλα, ρε, μοιάζει φωνή. Δεν πειράζει. Έλα, Χρήστο, πάμε.
Χαιρετίσματα και στους δυο σας. Λοιπόν, για αρχή βασικά θέλω να ρωτήσω. Την άλλη εβδομάδα, άμα κατέβω έτσι να φέρω κάτι ρε παιδί μου στο σταθμό που θα μπορώ ή έχετε τίποτα... Όχι, γιατί να μην μπορείς. Δεν έχετε κόσμο. Τι εννοείς, βράδυ, όταν θα είμαστε ναι, εδώ. Στην εκπομπή όταν θα είμαστε. Έλα ρε φίλε, εντάξει, γιατί έχει και... Έχει και σαλονάκι εδώ πέρα, τα πούμε. Έτσι. Έλα, να, γιατί... Ωραία, αυτό... Γιατί, ναι, θα είσαι ναι, Θεσσαλονίκη, ναι, άμα είσαι, έλα, παίρνα. Ναι, ναι, λέμε τώρα, επειδή μου θα ανοίξουν και εκτός νομού θα μπορούν να... Ναι, από τη Δευτέρα είναι αυτό, από τη Δευτέρα ισχύει, έχεις δίκιο. Από τη Δευτέρα, γι' αυτό ρωτάω, ναι. Δεν θα έχει θέμα, έτσι. Δεν... Όχι ρε φίλε, τι θέμα να έχουμε, εντάξει. Ωραία. Λέω, μήπως, ξέρεις, να έχεις όμως να έχεις, να έχεις γάντια, στολή δίτη, σκάφανδρο, ναι, ναι, τέτοια. Αντισηπτικά έχουμε εδώ, είναι γεμάτο, ρε. Και, ο χώρος είναι μια χαρά. Απολύ, ναι, έχει γίνει 100 φορές απολύμαση κάνουν. Πάμε. Τίποτα, εγώ αυτό ήθελα να ρωτήσω τον Ζάχο και ό,τι η καινούργια εξέλιξη έχουμε να μας τη λέτε. Αυτό θα... φίλε, ότι... αυτά ναι, να σε καλά, να σε καλά. Να σε καλά, Χριστάρα, αυτό είπαμε. Και εγώ και ο Τάσος δεν είμαστε δημοσιογράφοι. Αυτό είναι καθαρά θέμα των δημοσιογράφων, ιδιαίτερα αυτών που κάνουν ρεπορτάζ. Εμείς εδώ πέρα είμαστε για να σχολιάζουμε. Όπα, δεν περιμένω φίλος. 23-10-287-38. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε. Γεια σου. Πασκάλ Ολυμπιακάρα. Καλώς τον Πασκάλ. Τι γίνεται. Γεια σου, Πασκάλ Ολυμπιακάρα. Έλα, λοιπόν, ρε Πασκάλ, πάμε. Πήρα τηλέφωνο να αποδείξω στον Τάσο ότι δεν είμαι πρόβατο και μιλάω. Γιατί προηγουμένως είπε πρόβατα επειδή βγάλαμε τον Βασούλα δήμαρχο. Είσαι πυραιώτης. Με την ευκαιρία να του πω... Είσαι πυραιώτης. Ναι, εκεί γεννήθηκα και εδώ μεγάλωσα. Εκεί ψηφίζεις, λοιπόν, Πασκάλη. Ορισέ. Εκεί ψηφίζεις. Όχι, εδώ. Εσύ, εντάξει, εγώ μίλησα, για αυτούς που ψηφίζουν Πειραιά, είναι πυραιώτες και ψηφίζουν Πειραιά και έβγαλα δήμαρχο τον αρχηγό του ΠΑΟΚ, φίλε. Αυτό, γι' αυτό είπα πρόβατα. Θα σου εξηγήσω, Τάσο, φίλε μου, θα σου εξηγήσω. Όχι, και τον Αποστολάκη του βγάλαμε βουλευτή. Λοιπόν, είναι καμάρι, καμάρι από τον Ανοίγη κάτω, που μπορούν να βγάλουν δήμαρχο και βουλευτή, όποιος θέλουν. Γιατί εδώ στην πόλη μας, που ο Νίκος ο Βελτιστής για μένα είναι ό,τι μεγαλύτερο υπήρχε στον ΠΑΟΚ, έδωσε όλη την περιουσία του, έκανε υπερομάδα, και όταν έβαλε υποψήφιος βουλευτής, δεν το βγάλατε. Με καταλαβαίνεις τώρα ποια είναι η διαφορά. Μιλάω για τον Νίκο τον Βεζιτζή που εγώ... Ναι, ο Νίκος, άκου λίγο, αδερφέ. Αν ο Νίκος ο Βεζιτζής, αν ο Νίκος ο Βεζιτζής πολιτευόταν όταν ήταν πρόεδρος εκείνη τη δεκαετία στον ΠΑΟΚ στο μπάσκετ που έφερε τίτλους και τα λοιπά, εγχώριους ευρωπαϊκούς και τα λοιπά, αν ήταν τότε και πολιτευότανε, τότε θα έβλεπες και τη δύναμη του. Το ίδιο, την ίδια δύναμη θα έβλεπες και για τον κύριο Ιωαννίδη, τον οποίο και οι Αργιανοί δεν βγάλανε πολλές φορές. Λοιπόν, με κατάλαβες, θέλω να πω ότι η δυναμική του κάθε ανθρώπου, ο οποίος είναι διάσημος σε μια πόλη, έχει και μια ημερομηνία λήξης. Δεν μπορεί ο κύριος Βεζιτζής, επειδή διετέλεσε πρόεδρος στον ΠΑΟ και επειδή ασχολήθηκε αργότερα λίγο με το ποδόσφαιρο, δεν μπορεί να έχει τη δημοτικότητα που είχε ως πρόεδρος του ΠΑΟΚ στο μπάσκετ που ήταν επιτυχημένος. Με κατάλαβες, αυτό θέλω να σου πω. Εγώ ρε φίλε, αν ήμουν ΠΑΟΚ, αυτόν τον άνθρωπο δεν θα το ξέχναγα, γιατί η εποχή Βεζιτζή, εγώ ήμουν με τα πράγματα, με τον Άρη ήμουνα. Λοιπόν, και είδα τις κινήσεις που έκανε. Τι Κοροναίο, τι Γιατζόγλου, τι Καραζουλίδη, ό,τι κινιότανε το αγόραζε. Λοιπόν, άσχετα δεν μπορούσε να πάρει το Γιαννάκη. Και ότι δεν πήρε το Γκάλι. Το Γιαννάκη, το Γιαννάκη δεν τα θυμάσαι καλά. Την προηγούμενη χρονιά είχε πάρει το Σταυρόπουλο. Δεν μπορούσε να πάρει το Γιαννάκη. Όχι, για τον Γκάλι μιλάω. Όχι, θέλανε να τον πάρουνε. Ποιον να θέλανε να τον πάρουνε, αλλά. Το Γιαννάκη. Αγοράσανε τους αδερφούς κατσίκι. Όχι, δεν τα θυμάσαι καλά. Και δεν είχαν λεφτά. Την προηγούμενη χρονιά, μία χρονιά πριν έρθει ο Γιαννάκης. Ή δύο, νομίζω μία είναι, μονομάχη σε Άρης και ΠΑΟΚ, ποιος θα πάρει τον Magic Σταυρόπουλο. Και το διοικητικό συμβούλιο της Λάρισας, με ψήφους μάλιστα 9-3, αν θυμάμαι καλά, τον έδωσε στον ΠΑΟΚ. Δεν μπορούσε να πάρει την άλλη χρονιά. Ο Άρης και η ΑΕΚ θέλαν τον Γιαννάκη. Τάσο. Ότι αν ήταν στη δόξα του, θα το βγάζατε. Γιατί ρε φίλε, αυτό είναι αχαριστία να ξεχνάς κάποιον που χάλασε τη δουλειά του, χάλασε την οικογένεια. Ξέρεις γιατί, Πασκάλη.
Ξέρεις γιατί, Πασκάλη, γιατί άμα πας και ρωτήσεις τώρα τον 35, τον 30, τον 25, τον 20, παοξύ, ποιος είναι ο Βεζιρτζής, θα ανοίξει το Google για να δει. Γι' αυτό. Γιατί οι 20 Σεριανοί δεν ξέρουν τον Γκάλι ή τον Ιωαννίδη. Τέλος πάντων, λοιπόν, εν πάση περιπτώσει... Δηλαδή εσύ τώρα βάζεις ίδιο το Βεζιρτζή με τη δημοτικότητα του Γκάλι. Με κοροϊδεύεις, Πασκάλη. Για τον ΠΑΟΚ ο Βεζιρτζής ήταν μεγαλύτερος. Ναι, ο 25ης ο Παοξής σου λέω και ο 20ης ο Παοξής και ο 30ης ο Παοξής δεν το ξέρει το Βεζιρτζή. Τι δεν καταλαβαίνεις. Τέλος πάντων, μπας περιπτώσει να μαλώσουμε σημασία... Όχι, δεν μαλώνω, μιλάμε. Γιατί να μαλώσουμε. Σε απέδειξα ότι δεν κάνω μπέ και μιλάω και ότι στον Πειραιά όλα ελέγχονται από τον Ολυμπιακό. Ακόμα και ο σημερινός δήμαρχος είναι και πρόεδρος στον Ολυμπιακό. Συμφωνείς? Ναι, ναι, ναι. Αυτό, μόνο που ξέχασε λίγο να τοποθετηθεί, ξέχασε λίγο να τοποθετηθεί για τις απειλητικές αφήσεις που τρομοκρατήσανε και κάναν τραμπούκο στους 4 δημοσιογράφους και στον ένα νομικό εκπρόσωπο. Επειδή μένω εδώ στην πόλη μας, το τονίζω, λοιπόν, το τι κάνανε εκεί κάτω, δεν το γνωρίζω και δεν μπορώ να πάρω θέση. Ωραία. Υπάρχει φωτογραφικό υλικό. Δεν το έχω δει, ρε φίλε. Εντάξει. Εντάξει, ρε φίλε. Μας έχουν κλείσει. Εντάξει. Το σπίτι δεν βγαίνουμε έξω. Εντάξει, ψέματα ήταν. Είμαι παλιά σκοπής, δεν χρησιμοποιώ ίντερνετ και τέτοια. Ένα τηλέφωνο έχουμε με κουμπιά, χωρίς αφή, για να σε παίρνω τηλέφωνο και να σου λέω γεια σου τι κάνεις. Πασκάλη, σε ποια περιοχή μένεις? Τι πράγμα, μένω εκτός Θεσσαλονίκη. Α, εκτός, εντάξει. Ανατολικά, δυτικά? Δυτικά. Εντάξει, okay. Ωραία. Να είσαι καλά, Πασκάλη. Να είσαι καλά. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Να είσαι καλά, Πασκάλη. Να είσαι καλά και εσύ, καλό βράδυ. 23, 10, 2, 87 και 3, 8. Στον επόμενο φίλο. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Γεια σου και σένα. Ο Άκης. Ο Άκης, μπράβο. Λοιπόν, αρχίζω και καταλαβαίνω. Ποιος Άκης, ο Πάνου? Όχι. Ναι, αυτός που γράφει τα τραγούδια. Έλα, πάμε, Άκη. Εντάξει, στο τραγούδι μαζί είστε και οι δύο τραγουδάτε, εντάξει. Πάμε, Άκη, άσε μπράβο, να λέει. Μπράβο, τώρα θα τα ακούσεις το τραγούδι. κάθε μέρα τα ακούω. 45 στροφών, πάμε. Μπράβο. Ζάχο, κάτι ρώτησα, είπες. 21 μέρες, ναι, για το ΚΑΣ, αφού είναι το σκεπτικό. Αφού είναι το σκεπτικό, και αυτό και εγώ είπα. Μετά. Ναι. Μπράβο. Αφού πάρουμε το σκεπτικό, μετά από 48 δευτερόλεπτα πρέπει να καταθέσουμε, έτσι. Αυτό λέει η δική μου λογική. Πάμε. Του Λούκου για τον Τάσο να τον ενημερώσω ότι είναι νομικό σύμβουλο του Ολυμπιακού. Mm-hmm. Ναι, μου το έστειλε. Είπα στενή, ναι, να σε ενημερώσω καλύτερα. Είπα ότι είναι στενή συνεργάτη του Ευάγγελου Μαρινάκη. Τι πιο καλό δηλαδή από αυτό. Ωραία, δικηγόρος είναι. Δικηγόρος, ναι. Λοιπόν, μου το έστειλε και ο Κοσμάς, λοιπόν, της έκαλε. Θέλω να πω στον Τάσο. Ναι, θέλω να πω στον Τάσο. Έβγαλε δελτίο η ΕΠΟ, ανακάλεσε το δελτίο, το Νοέμβριο ήρθε η απόφαση της FIFA, έβγαλε δελτίο στο Τουρμισάι, το ανακάλεσε. Και χθες το είπες, δεν ανακλήθηκε ποτέ το δελτίο του, Άρης δεν τον έβαζε. Άφησε μισό λεπτό ρε εσύ. Εντάξει, ναι, μα δεν είναι. Έγινε ανάκληση, σου λέω, ψάξε το και δες το. Άντε, καλά. Και πήγε ο Άρης στο αεροβάθμιο της ΕΠΟ που δικάζουν τρεις αεροπαγίτες. Και δικαιώθηκε με 3-0. Και ξαναπήρε το δελτίο. Σωστό αυτό. Τελειώσαμε με αυτό. Θέλω να πω στον Τάσο επίσης ότι ο Άρης δεν παρανόμησε. Δεδομένο. Διότι η FIFA δεν βγάζει νόμους. Βγάζει κανόνες. Δεν είναι κράτος η FIFA για να βγάζει νόμους. Τους νόμους τους βγάζουν τα κράτη και τους ψηφίζουν τα κοινοβούλια. Ο νόμος λοιπόν της Ελλάδος με δικαστήριο, νομικό, έδωσε δελτίο στον Τουρμισάη. Ο Άρης έκανε όλα τα νόμιμα και δεν παρανόμησε. Για να βγάλει δελτίο δεν πας στη FIFA, πας στην εκάστοτε... Στην Ομοσπονδία, στην ΕΠΟ. Ομοσπονδία του κράτους. Επομένως ο Άρης δεν παρανόμησε πουθενά. Κανόνες θεσπίζει η FIFA, κύριε Τάσο, όχι νόμους. Χαίρετε. Τελειώσες.
Πολύ σύντομο σήμερα. Εγώ θα πρότεινα λοιπόν, εγώ θα υιοθετήσω τα λόγια του Άκη, θα τα δεχτώ όλα αυτά που λέει, αν και έχω τις ενστάσεις μου, αλλά εφόσον δεν παρανόμησε κατά την άποψή σας κύριε Άκη, ας κάτσει στα αυγά του ο Άρης, ας το λύσει εσωτερικά το θέμα και ας μην πάει στο ΚΑΣ. Αφού δεν παρανόμησε. Αφού λοιπόν δεν παρανόμησε, κακώς η FIFA με τα λεγόμενά σου έστειλε έγγραφο και επιστολή, γνώριζε τι θα συμβεί, τι θα υπάρξει, τι θα γίνει μετά από την υπόθεση του Μισά, αλλά το έκανε. Ωραία, εγώ δέχομαι λοιπόν τα δικά σου λεγόμενα ότι δεν παρανόμησε. Μην πας στο ΚΑΣ. Κάτσε εδώ και υιοθέτησε την άποψη τη δική σου και του πολύ καλού συνεργάτη του Άρη, τη ΣΕΠΟ του κυρίου Γραμμένου, του Αριανού Γραμμένου. Αριανάρας. Εντάξει. Μας κατέστρεψε. Λοιπόν. Μην πας στο ΚΑΣ λοιπόν, Άκη. Κάτσε. Κοσμά... Μια χαρά θα περάσεις. Κοσμά... Μια χαρά θα περάσεις. Κοσμά, αυτό που με ζητάς στο σχολείο σα χθες, γιατί μου λέει ο φίλος ο Κοσμάς, για να τα λέμε έτσι και τα μηνύματα των φίλων, παρότι έχουμε, επαναλαμβάνω εδώ, και τον τρόπο επικοινωνίας στο σταθμό με το FM και ενώ το μήνυμά σας στο 54-222, μου λέει, Ζάχο, η διοίκηση μου λέει, έχει κάποια ευθύνη για το θέμα ή για όλα αυτά είναι οι άλλοι πάντοτε, ρε αδερφέ. Τουλάχιστον αν με ακούς, φίλε, χρόνια, πάντα εγώ κοιτάω πρώτα τι κάνουμε εμείς, έτσι. Εμείς πάντα. Τι περνάει από το χέρι μας, τι κάνουμε ή δεν κάνουμε, αυτό είναι πάντα το πρώτο σχόλιο μου. Μετά μου φταίνουν και οι άλλοι. Πρώτα πάντα φταίμε εμείς, έτσι. Αν έχουμε άδικο σε κάτι, πάντα το δικό μας το κεφάλι κοιτάω αν φταίει ή όχι. Και φυσικά ο Άρης και η διοίκησή του για μένα ολιγόρησε στην αρχή, τότε όταν ήρθε η ειδοποίηση. Τώρα, αν ήρθε όπως τα λένε στο γραφείο του Άρη, αν ήρθε στο γραφείο της ΕΠΟ. Τέλος πάντων, όταν κάποια στιγμή καταλάβαμε ότι κάτι τρέχει. Ακόμα και αν ήταν σίγουροι, γιατί τις προηγούμενες φορές υπήρχε το, ας το πούμε, δεδικασμένο ότι δεν έγινε τίποτα, έπρεπε να το ψάξει. Έπρεπε να το ψάξει. Αυτό κάνει μία διοίκηση, το 1%, το 1 της χιλής, το 1 στο δισεκατομμύριο, το κάνει 0. Αυτή είναι η δική μου λογική, έτσι. Αυτό θα έκανα εγώ αν ήμουν διοίκηση. Ακόμα και αν ήμουν, έλεγα, μία στο δισεκατομμύριο, υπάρχει, έλα μωρέ, μία στο δισεκατομμύριο. Θα κοιτούσα να το κάνω το 1 στο δισεκατομμύριο, 0 στο δισεκατομμύριο. Εκεί είναι η ευθύνη. Δεν έπρεπε. Βέβαια. Δεν έπρεπε να εξαλείψει όλες τις περιπτώσεις για να μην κινδυνεύει να τιμωρηθεί. Για μένα. Εφόσον σου ήρθε κάτι τέτοιο, έστω και σαν ενόχληση, σαν τέτοιο, το ψάχνεις. Δεν το αφήνεις. Μπορεί να έχεις το τέτοιο ότι εσύ τα έχεις κάνει καλά και νόμιμα. Ψάξε. Τι είναι αυτό. Τι έχει αλλάξει κάτι. Τι γίνεται. Είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Είναι γιουβέτσι. Να πω λίγο κάτι. Αυτή εφόσον ήταν όλα καλά και όλα ωραία, γιατί είχε γίνει 158 φορές θέμα η εκαθάριση στον Άρη. Και ακούγαμε τους ρεπόρτερ και διαβάζαμε και στα site τα κίτρινα, η εκαθάριση, τι γίνεται με την εκαθάριση, κάτι εκκρεμότητες υπάρχουν, γιατί δεν γίνεται διευθυντής, γιατί δεν γίνεται επαφές, γιατί δεν γίνεται διακανονισμοί, όπως κάναν άλλες ομάδες, όπως η ΑΕΚ, όπως η Λάρισα. Επαναλαμβάνω, γιατί το διαβάσαμε και στην τέτοια, να πάμε στους... Όχι, γιατί, ναι, γιατί έτσι όπως φαίνεται, δεν γίνεται να αποποιηθεί των ευθυνών της η διοίκηση του Άρη. Εγώ είπα, μία για μερίδα μένα, ευθύνης και μεγάλη, μένα, μία μεγάλη μερίδα ευθύνης την έχει και η διοίκηση, εμένα, για μένα εκείνο είναι το φταίξιμο. Επαναλαμβάνω, επαναπάθηκε στο ότι μέχρι τώρα δεν γίνονταν τίποτα. Έτσι. Αυτό ακριβώς επαναπάθηκε για μένα. Βέβαια, σου είπα και χθες ένα άλλο θητόχιο, ότι κοίτα να δεις, μέχρι τώρα ό,τι είχαμε, ρε παιδί μου, έπεφτε στο κενό. Άστο, δεν είναι έτσι όμως. Ακόμη και 100 φορές να μην γινόταν τίποτα και υπάρχει 101, θα την ψάξεις. Γι' αυτό είσαι διοίκηση, έτσι. Για μένα. Τώρα μπορεί να κάνω λάθος ή άποψη μου. Εγώ για να το ολοκληρώσουμε το θέμα, ο Άρης στην Ελλάδα φαίνεται να έχει δίκιο. Γιατί έχει τη συγκατάθεση και, και συμπορεύεται μαζί με το σκεπτικό της ΕΠΟ. Και τον νόμο, γι' αυτό, έτσι. Και εκδόθηκε, γι' αυτό και εκδόθηκε το δελτίο του Ντουμπισάη. Η ΕΠΟ δεν το έκδοσε. Βέβαια, αν ήταν παράνομος ο Άρης, έπρεπε να πει ΕΠΟ, κύριε, είστε παράνομοι, γεια σας. Έτσι, δεν το συζητάμε. Άρα είναι συγκατηγορούμενοι η ΕΠΟ και ο Άρης προς τη FIFA, απολογούμενοι και οι δύο. Εντάξει. Γι' αυτό είπα ότι στην Ελλάδα ο Άρης, κατά την άποψή του, θεώρησε ότι δεν παρανομεί. Αλλά εφόσον υπήρχε, ήμουν ξεκάθαρο αυτό που λέω, εφόσον υπήρχε προειδοποίηση, παύλα, έγγραφο της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Ποδοσφαίρου ότι, παιδιά, μην κάνετε άλλες κινήσεις, είστε υπόλογοι για κάποια θέματα οικονομικά, γιατί έχουμε την καταγγελία των συστών και των αλωνών, ο Άρης προχώρησε και το έκανε. Πάμε. Αυτό εγώ δεν μπορώ να καταλάβω.
Έτσι. Ωραία. Και μάλιστα, όπως είπε και ο ρεπόρτερ του Άρη προχθές που βγήκε, τιμωρήθηκε με τέσσερις μεταγραφικές περιόδους να μην μπορεί να το κάνει αυτό. Και μάλιστα το θεώρησαν σαν επιτυχία. Εγώ έτσι το ξέραμα την Παρασκευή που έσκασε το θέμα. Ότι τέσσερις που ήταν, θα έμεναν τέσσερις και δεν θα μπορούσε ο Άρης να πάει στο ΚΑΣ. Και τώρα γίνανε δύο, αλλά μπορεί να πάει στο ΚΑΣ. Αυτό μας είπε ο ρεπόρτερ του Άρη την Παρασκευή. Λοιπόν, και γι' αυτό και το ρώτησα να πανηγυρίζει. Δηλαδή ο Αριανός είναι προβληματισμένος που δεν κοιτάξανε την εκαθάριση πιο μπροστά. Εδώ να πούμε, επειδή είπα Κοσμά έχει ένα δίκιο, δεν είναι ο γνωστός Κοσμάς, έτσι. Κοσμάς δεν υπάρχει μόνο εσύ, Χάρπη, υπάρχουν κι άλλοι, εντάξει. Πάμε στον επόμενο φίλο. Καλησπέρα. Γέμισαν οι γραμμές πάλι, πάει το διάλειμμα. Συνεχίζουμε με τις γραμμές. Καλησπέρα. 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 Γεια σας. Έλα, τι κάνετε, Παντελή. Γεια σας, Παντελή. Παντελή, κλείσε λίγο, ρε φίλε. Ξέρω, ράδιο, τι έχεις, κομπιούτερ, κάτι έχεις. Ράδιο. Κλείστο λίγο, ρε φίλε. Κλείστο, γιατί ακούμε τη φωνή μας, έτσι. Εντάξει, είναι τώρα. Όχι, δεν είναι, ρε, εντάξει. Αφού ακούω, ρε, τη φωνή μου, πώς θα είναι εντάξει, ρε. Είπαμε, είσαι καρτούν, αλλά τόσο καρτούν. Έλα. Τώρα... Ακούς και τη φωνή σου, εσύ. Μπράβο. Πω. Είδες. Έλα, πάμε. Εγώ θέλω κάτι τώρα να πω. Σ' ακούμε. Ωραία, να πω. Καταρχήν, εγώ θεωρώ ότι εφόσον ότι για ό,τι συμβαίνει στη φάση με τον Άρη, φταίει η ΕΠΟ. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι πάση ιδεαρχικά πάντα. Αλλά θέλω να ρωτήσω κάτι κυρίως τον Ζάχο, επειδή σε αυτά θεωρώ ότι είναι πολύ καλός για παρελθόν και αν μπορώ να θυμάμαι. Για τέτοιου είδους θέματα. Αν θυμάμαι καλά, όταν πέσαμε το 2005, ο Πανιώνιος είχε κάνει κάποιες απαγορευμένες μεταγραφές. Άστο να σου το πω, κατάλαβα. Άστο να σου το πω. Ναι, και περίμενε λίγο. Και νομίζω ότι το ΚΑΣ είχε δικαιώσει ότι θα παραμείνει ο Άρης και θα πέσει ο Πανιώνιος. Άκου, άκου. Και τι είχε γίνει τότε, για πες μου λίγο. Ήταν μια οφειλή προς έναν ή δύο παίκτες, δεν θυμάμαι τους παίκτες του Πανιωνίου. Και είχε έρθει, όπως τώρα καλή ώρα σαν το συστόν, είχε έρθει από τη FIFA ένα φιρμάνι με μείον 6 βαθμούς για τον Πανιώνιο. Και μάλιστα, αν θυμάμαι καλά, ήταν εκείνη την περίοδο που ήρθε και σε εμάς, εκεί ο Νοέμβριος, Δεκέμβριος. Το πήρε βέβαια τότε ο 99% θα πω το όνομα, ότι ήταν ο πρόεδρος από τότε ο κύριος Γκαγκάτσης, και το έβαλε στο σιρτάρι και το κλείσε. Δεν εμφανίστηκε ποτέ. Άρα τι σημαίνει αυτό? Θα σου πω τι σημαίνει. Έφαγε φυσικά, όπως τώρα, πρόστιμο μικρότερο βέβαια. Ο Άρης δικαιώθηκε στο ΚΑΣ, απλά αυτό που ζητούσε ο Άρης, δηλαδή να ισχύσει η ποινή και να πέσει ο Πανιώνιος στη θέση του Άρη, δεν έγινε. Έφαγε χοντρό. Γιατί δεν τηρείται τώρα, δηλαδή, γιατί δεν έχει το πάνω χέρι που μην τα λες. Στην τελική ο Άρης πλήρωσε, ρε φίλε, πλήρωσε και υποβιβασμούς γάμα εθνικές για να ξεχρεώσει. Αυτό είναι δεδομένο. Δηλαδή, γιατί να μην συμβεί αυτό το παρόμοιο πράγμα και να αδικείται για μια φορά ακόμα ο Άρης? Δεν ξέρω, φίλε. Ο προηγούμενος όμως Άρης, Παντελή, δεν πλήρωσε συστών και κανένα. Ο προηγούμενος Άρης, φίλε, δεν υπάρχει, φίλε, σαν εταιρεία, φίλε Τάσο. Δηλαδή δεν είναι στο γήπεδο. Δεν έχετε. Εγώ πλήρωσα, εγώ πήγα, έπαιξα σε χωράφια. Για να είμαι καθαρός, πήγα 4 χρόνια σε χωράφια, φίλε Τάσο. Δεν έγινα νέος Πανιώνιος όπως είχε γίνει κάποτε ο Πανιώνιος. Ούτε το ΚΑΣ έδωσε μια διαταγή. Και η τότε ΕΠΟ, αν είναι ο Γκαγκάτσης, δεν ξέρω ποιος νομίζω είναι. Νομίζω 99% είναι ο Γκαγκάτσης. Πλήρωσες, εσύ σαν οπαδός. Ναι. Όχι σαν οπαδός. Και σαν εταιρεία. Έχεις τραβήξει τα πάντινα. Και έχεις τραβήξει τα πάντινα, χωρίς να φταίς. Γιατί η μόνη υπέτη για αυτά που τράβηξες εσύ στα κουτσοχώρια της Β' και της Γ' Εθνικής και τη ρετσινιά που σου έχουν κολλήσει για όλη τη ζωή. Μπα, καμιά ρεπτία δεν με κολλήσανε. Δεν έχω ο Αριανός είναι χοντρόπετσο Τάσο. Την κατάσταση, με λίγο να τελειώσω, ρε Παντελή μου. Την κατάσταση, θα καταλάβεις τώρα από. Την κατάσταση τη δημιούργησαν κάποιοι απίθανοι παράγοντές σου. Άλλο θέμα είναι αυτό. Εγώ λέω για τις αρχές. Αυτό να ολοκληρώσω. Αυτό είναι άλλο λοιπόν, θέμα. Αυτό, το τι έγινε λοιπόν, με τους παράγοντες. Αυτό ρε Παντελή. Αυτή η πληγή έκλεισε όταν η ομάδα πήρε. Δεν με αφήνει να τελειώσω. Αυτό λοιπόν. Η κακοδιαχείριση εντός παρεθέσεων των παραγόντων σου που σε έστειλαν στα κουτσοχώρια και δεν έφταιγες εσύ σαν οπαδός, δεν ισχύει στη FIFA και στην UEFA ότι πλήρωσες. Ποιος το λέει αυτό? 12 χρόνια ίσχυε. Τι δεν ισχύει? Συγγνώμη ρε φίλε, η ΑΕΚ για την ΑΕΚ δεν ισχύει. Πώς το λες εσύ ρε Τάσο? Αν ισχύει, γιατί σε τραβάνε τώρα στο ΚΑΣ?
Γιατί δυστυχώς πάντα ο Άρης είναι αδικημένος, βάζω και τον Ηρακλή μέσα, κάποιες άλλες ομάδες έχουν το αλάθη του Πάπα. Γιατί να σε πω κάτι, για την ΑΕΚ δεν ισχύει αυτό το πράγμα δηλαδή. Για άλλες ομάδες γιατί δεν ισχύει. Και ισχύει μόνο για τον Άρη. Γιατί πήγα να παίξω ρε φίλε στη ΓΑΜΑ Εθνική. Γιατί το είπα προηγουμένως ρε Μπίμπι. Μα δεν υφίσταται. Και με έμεινε να κάνω διακανονισμό με τις εκκρεμίσεις. Εφόσον έχω καθαρό αφημί, καινούριο αφημί, υφίστανται το παρελθόν. Με ρώτησες κάτι. Έτσι, εσύ αυτό θα με απαντήσει από το πράγμα που σου λέω. Θα σε απαντήσω. Όταν δημιουργήθηκε η νέα εταιρεία με νέο αφημί, ο Άρης, έτσι λέγεται νομίζω. Αν νομίζω εγώ, δεν το ξέρω. Αν λέγεται έτσι. Νέο αφημί έχει, όπως ονομάζεται. Ορίστε. Νέο αφημί έχει, όπως ονομάζεται, τέλος πάντων. Ναι, ρε παιδί μου, πάντως. Άρη Θεσσαλονίκη, Άρη Ξεοπαέ. Δεν μπορεί να ονομάζεται Άρης όπως παλιά, αφού άλλαξε και είναι άλλη ομάδα. Ένα συνθετικό θα βάλει, μια παρένθεση, ένα άρθρο, κάτι αυτό θα βάλει. Αυτό δεν έχει σημασία που λες. Εγώ σου λέω το εξής. Υφίσταται καινούργια καθαρή εταιρεία, ναι ή όχι. Υφίσταται και όταν έγινε, λοιπόν, η καινούργια, όταν έγινε η καινούργια σου εταιρεία, ο κύριος Ιστών λοιπόν, του πήρε χαμπάρι και κινήθηκε νομικά. Ξανά. Ωραία. Και ρωτάω ξανά, πάω στην προηγούμενη ερώτηση, γιατί δεν υπάρχει απάντηση. Γιατί εδώ είναι που αδικείται 100% Άρης. Στο θέμα του Πανιωνίου, γιατί τότε είχε το πάνω χέρι η ΕΠΟ και ενώ τώρα η ΕΠΟ, εφόσον γνωρίζει ότι υφίσταται καινούργια εταιρεία, έτσι, δεν έχει το πρώτο χέρι, να πει έλα εδώ ρε φίλε, το παρελθόν είναι παρελθόν, το αφημί εκείνο είναι άλλο. Εδώ μιλάμε για καινούργια εταιρεία η οποία έπαιξε σε μικρές κατηγορίες, ξεκίνησε από την αρχή. Εδώ η ΕΠΟ γιατί δεν έχει το πρώτο χέρι και το είχε με τον Πανιώνιο τότε δηλαδή. Γιατί ενδεχομένως να έχουν αλλάξει οι κανόνες και τα καταστατικά της FIFA και της UEFA. Γιατί όλοι βρίσκανε ένα πάλι για τον Άρη, αλλάξανε. Γλιτώνανε ένα καρό λεφτά, πέφτανε σε κατηγορίες, έχανε ο Κουσμάκης τα χρήματά του, έχανε ο εργαζόμενος και ο ποδοσφαιριστής τα φράγκα του. Με αυτόν τον τρόπο, βάζοντας μισό άνθρωπο στα καλά και παρεχόταν στις μεγάλες κατηγορίες και δεν έτρεχε τίποτα. Τότε όσες ομάδες είχαν χρέη, με τον ΑΒ λόγο και τώρα είναι στην ΑΒ Εθνική και οτιδήποτε, να πάνε και αυτοί στο πύρτο εξώτερο ρε φίλε. Γιατί να την πληρώσει πάλι ο Άρης, δεν κατάλαβα. Αν έχουν δικαστικές υποθέσεις που εκκρεμωδικούν και υπάρχουν καταγγελίες από ποδοσφαιριστές, φυσικά και θα πάνε. Δεν είναι μόνο για τους ποδοσφαιριστές. Αυτό είναι για το δημόσιο, είναι για ξενοδοχεία. Ωραία. Ναι, αυτό που θέλω να καταλάβεις είναι ότι ο Συστών, όταν συστάθηκε η νέα σας εταιρεία, ο Άρης, όπως ονομάζεται, κυνήγησε την δεν υπάρχει λογική, ρε φίλε. Δεν υπάρχει ρε Τάσο λογική. Εγώ έχω ένα μαγαζί, έχω χρέη. Το παίρνει ένας άλλος με... Δηλαδή και θα κληρωμήσει τα χρέη τα δικά μου. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα, δηλαδή. Εγώ δεν διαφωνώ μαζί σου. Και γιατί να πάω στα χωράφια να παίζω 4 χρόνια. Δεν διαφωνώ μαζί σου, λέω. Συμφωνώ το ίδιο θα λέω για την ομάδα μου. Αλλά όταν οι κανονισμοί της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας είναι αυτοί, τι μπορώ να κάνω. Α, τώρα τηρούν οι κανονισμοί με τον Άρη. Τι μπορώ να κάνω. Δεν πειράζει. Ο Αριανός σου είπα, είναι χοντρόπετσος και δεν θα μας κάνουν τίποτα. Ας πω κάτι. Ο Άρης Φιλαράκη έχει αποδείξει ότι και να πέσει και να κάνει και να ράνει δεν καταστρέφεται. Εκεί θα μείνει η Αριανάρα. Έτσι είναι φίλε. Το DNA της ομάδας και του οπαδού αυτού έχει αυτό το κουσούρι. Δεν διαλύεται. Ναι, αλλά... Τι θα μας κάνουν. Πόσο τι θα μας κάνουν. Χειρότερα από αυτά που έχουμε πάθει, σαν οπαδοί και σαν ομάδα, δεν έχει πάθει κανείς. Δεν μπορούν να μας κάνουν τίποτα. Έλα ρε Παντελή. 68 χρονών είναι, εντάξει. Εγώ, 46. Να, 46. Δεν γίνεται ρε φίλε. Δεν γίνεται ρε φίλε 46 χρονιά. Να μην έχεις δει μισό τίτλο από την ομάδα σου και να σκοτώσεις. Δεν με νοιάζει. Δεν με ενδιαφέρει. Άμα σου νοιάζει, εντάξει. Δεν με νοιάζει. Εγώ είμαι Άρης ρε φίλε. Εγώ δεν έγινα Άρης και λόγω της οικογένειάς μου έγινα Άρης. Αλλά και γιατί ρε φίλε δεν έγινα Άρης. Για την τρέλα μας γίνανε Μαριάνοι όλοι. Ναι, αυτό δεν είναι λαϊκισμός. Κάποια στιγμή δεν πρέπει να έχεις την αιτία. Αυτό είναι πραγματικότητα. Λοιπόν, ναι. Okay. Να το κλείσουμε παιδιά, δεν είναι. Άντε, πάει. Να είσαι καλά. Γεια σου. Ο Μπίμπι μπορεί να μην είδε τρόπο, εγώ έχω δύο. Κοίταξε λίγο, και εμείς λέγαμε, δεν γίναμε πάρα για το τίτλο. Αλλά μόλις είδα τα πρωταθλήματα, το πρωτάθλημα και το κύπελλο και το τάμπλο, γλυκαθήκαμε και ψιλογκαβώσαμε, με συγχωρείτε. Για την έκφρασή μου, έτσι. Θα μου συγχωρηθεί αυτή η έκφραση. Θέλω να κάνω ένα σχόλιο γι' αυτό, γιατί το έχω κάνει πολλές φορές, δεν πειράζει. Άλλη μία.
Ο Παντελής κατάλαβε όπως το λέει και το είπε μετά, λόγω και της οικογένειας. Ο πατέρας του έτσι έχει ενεργό δράση στον Άρη. Λοιπόν, αυτό το ότι δεν γίναμε Άρης για τους τίτλους, δεν υπάρχει μεγαλύτερη κοτσάνα, δηλαδή μια βλακεία και μισή. Δηλαδή, εφόσον δεν γίναμε Άρης για τους τίτλους, να μην πάρουμε τίτλους. Όχι, δεν γίναμε για τους τίτλους. Να μην πάρουμε. Να μην πάρουμε τίτλους, ρε παιδιά, δεν γίναμε Άρης για τους τίτλους. Μια κοτσάνα, μια βλακεία, ένας ψευτοειδεαλισμός, μια. Άντε να μην πω τώρα. Ναι. Και είναι αυτή του παλιού Super 3. Εκεί, αυτό, ναι. Αυτοί το κάναν αυτό, το περάσαν στο. Ναι, δεν γίναμε Άρης για τους τίτλους. Ναι. Να μην πάρουμε τίτλο ναι. ποτέ. Τι παίζουμε τότε, για να χάνουμε. Εντά, ωραίο. Φοβερό. Όπως και στον ΠΑΟΚ που βγαίνουν πολλοί ναι. και λένε. Ναι. Εγώ δεν έγινα ΠΑΟΚ για τους τίτλους κτλ. Ναι, ωραία. Γιατί φωνάζεις τότε, ρε φίλε, ναι. που η Χάρτινης το έκλεψε να πούμε το 18. Δηλαδή λες και εμείς όταν γίναμε Άρης, όταν αποφασίσαμε, είχαμε το μυαλό ή τέτοιο να ξέρουμε ότι θα. Γίναμε Άρης, ο μπαμπάς μου είναι Άρης, ναι, με πήγε παιδιά, στο γήπεδο. Σίγουρα, τι βλάκια είναι για να αυτή. Μην παρεξηγηθούμε και εγώ και ο Ζάχος, γιατί ερχόμαστε από το παδικό κίνημα. Σίγουρα δεν γίναμε Άρης και ΠΑΟΚ για όλα αυτά που έχουμε μέσα στο μυαλό μας από πιτσιρικάδες. Αλλά εγώ έχω να συμπληρώσω και να πω ότι και ο ΠΑΟΚ και ο Άρης χρειάζονται τίτλους. Χρειάζονται όλες ποτάσμα, οι ομάδες. Χρειάζονται είναι κύπελο. Η τροφή του χρειάζονται κύπελο. Για ποιο λόγο? Και για να γεννιούνται νέα αριανάκια, νέα παοξάκια κτλ. Αλλά και γιατί έτσι γιγαντώνεται ένα σύλλογος, παιδιά. Εντάξει, ένα σύλλογος πρέπει να έχει υψηλούς στόχους. Το να λέμε Μην ότι εντάξει, okay, εντάξει γιατί καλυβόμαστε οπαδικά και γιατί νιώθουμε περήφανοι ότι, ναι, ξέρω εγώ, άμα πας σε ένα Ολυμπιακό που έχει 44 από τα θύματα και ξέρω εγώ άλλα τόσα κύπελα, θα γελάει που τα ακούει. Λοιπόν, και για να το κλείσω το σχολείο, εγώ είναι διαχρονικά το κάνω αυτό το σχολείο, δεν είναι τώρα. Δεν είναι το... Αυτός που το λέει αυτό πραγματικά είναι. Ξέρει ότι η ομάδα του δεν μπορεί να διεκδικήσει τίτλους και το λέει. Γι' αυτό το λέει. Δεν γίναμε Άρης για τους τίτλους. Εμένα δεν μ' αρέσει αυτό. Τι είναι αυτό, ρε. Τι βλακία είναι αυτό. Φυσικά και δηλαδή, δεν μπορεί να κερδίσει. Έγινε άλλο, δηλαδή, ο Παντελή μου λες για να πέσει η Β' Γάμα Εθνική και να παίζει με τον Παντελή. Ο Παντελή άλλο εννοούσε. Άλλο εννοούσε. Εγώ με τον Παντελή μιλάω κάθε μέρα, δεν είναι φίλος. Κατάλαβα τι εννοούσε, ρε φίλε. Ότι έμαθε να αγωνίζεται σαν οπαδός και να δέχεται τις όποιες καταστάσεις. Λέω αυτό. Και σου λέει ότι ό,τι και να γίνει, εγώ εκεί θα είμαι. Πάμε, γιατί κάναμε τον κάνει αυτό. Κάποια στιγμή θα κουραστεί και θα πει φτάνει αυτό, δεν μπορώ να το αντέξω. Πάμε, φίλε, καλησπέρα. Ναι. Έλα! Έλα ρε φίλε! Έλα! Έλα ρε, ξεκίνησα με προβάδα και έφτασα στο καβαλάρι να πούμε! Πού είσαι, καβαλάρι! Ξεκίνησα, σε πήρα από την ασπροβάλτα και έφτασα στο καβαλάρι να πούμε! Κοντά είναι το καβαλάρι με την ασπροβάλτα! Έλεος ρε! Όχι! Έλεος! Εντάξει, sorry ρε φίλε! Κατάλαβες τι λέω τώρα! Ναι! Κατάλαβες τι λέω! Πες μας! Σε ακούμε, σε ακούμε! Έλα, πες τι θες, λέγε! Ναι, τι θέλω, έχω μια ώρα! Λοιπόν, κοίταξε να δεις, για να πληρώσει ο Άρης αυτή τη στιγμή, και αν πάει ο Καρυπίδης και πληρώσει, με επιταγές της ΠΑΕ, θα πάει φυλακή. Το καταλαβαίνετε? Ναι, δεν μπορεί, το έχουμε πει. Άμπραγο, νομικά δεν κλείνει ο συλλογισμός. Πώς θα πληρώσει? Δεν μπορεί να πληρώσει αλουνού αφημί καταρχήν. Δεν μπορεί να πληρώσει. Δεν μπορεί να πληρώσει, δηλαδή να πληρώσω εγώ. Το αφημείο ο Κώστας του Γιάννη, μα θα πάω φυλακή. Μα γι' αυτό λέμε, δεν μπορεί να πληρώσει. Γι' αυτό λέμε για το μνημόνιο της ΟΕΦΑ και για το κράτος. Τελείωσε τώρα. Συστών που λέει ο Τρέγιας το ένα και το άλλο, να ψηφίσει κανένα νόμο στη Βουλή να σωθεί ο Τρέγιας και να αφήσει αυτά. Εντάξει, άντε γεια. Τόση ώρα, ρε φίλε, για να πεις τι θέλει, τι είπε ο Τρέγιας και τι θα κάνει ο Τρέγιας. Ο Τρέγιας δεν έβαλε, ρε φίλε, πάμε. Το χαρτί να σε στείλει η FIFA. Πάμε. Ή παγκόσμιο σωδίαστο, στείλε. Παιδιά, αυτοί που είστε στην αναμονή, έτσι, αυτοί που είστε στην αναμονή είναι 4 άτομα, αυτοί θα μιλήσετε. Καλησπέρα. Φιλαράκι, μακάρι να πας στο ΚΑΣ και να έχεις δίκιο και να δικαιωθείς. Και εσύ πέρα το αντίθετο. Καλησπέρα. Όλες οι ομάδες θα δικαιωθούν στο ΚΑΣ. Όσες έχουν δίκιο και όσες, έτσι, πάμε. Εννοείται, όσες έχουν δίκιο, φυσικά. Έλα, φίλε. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σας. Ναι, μ' ακούτε. Ο Γιώργος. Ναι, γεια σου, Ζάχο μου. Γεια σου, Γιώργη. Παιδιά, γεια σου, Γιώργη. Να βοηθήσω τη συζήτηση, γιατί βέβαια. Λέω ότι και δεν ξέρω γιατί δεν ξέρω δηλαδή πώς προσανατολίζουν έτσι το λάθος όλους τους φιλάθλους. Καταρχήν, μία ερώτηση να σου κάνω. Άκουγες από την αρχή? Σχεδόν. Γιατί σχεδόν. Διάβασα του δικηγόρου αυτού που είναι στην... Ναι, ναι, τα άκουσα και το διάβασα και κλείσομαι, θα σας πω απλά πράγματα. Ωραία, σ' ακούμε, σ' ακούμε. Σας έχω πει, θα τα δείτε και μπροστά όπως τα είδατε. Θα εγώ το δούμε, φυσικά. Πριν γίνει η τιμωρία στην ΟΕΦΑ, θα σας είπα ότι θα φάει κεφαλιά. Ωραία, για να δούμε. Καταρχάς, μιλάνε, ακούσαμε τώρα για να καταλάβετε πώς αποπροσανατολίζουν τον κόσμο και τελικά, ρε παιδιά, τι κρύβεται πίσω. Εγώ δεν θα μιλήσω για Άρη, ΠΑΟΚ και όλα σαν φίλαθλος. Θα σας πω τη συγκεκριμένα πρόκειται και θα τα κατανοήσετε όλα.
Καταρχάς, μιλάνε τώρα αυτή τη στιγμή για ΟΕΦΑ και ΦΥΦΑ και μνημόνιο. Έτσι. Δεν ήρθε ο Τσέφεριν στην Ελλάδα τις 24 Φεβρουαρίου. Ποιος ο? Ο Τσέφεριν. Ο πρόεδρος της ΟΕΦΑ. Ναι, ήρθε. 24, ναι. Τι είπε παρουσία του... Ο αγώνας πότε έγινε με τον ΠΑΟΚ? 4 Ιανουαρίου. Λοιπόν, ακούστε τι θα σας πω για να μην κοροϊδεύουν κόσμο. Τι είπε ο Τσέφεριν την παρουσία του Μητσοτάκη? Λέει ο Μητσοτάκης, έχουμε τους νόμους. Και τι το απάντησε? Τι το απάντησε? Το απάντησε το εξής απλό. Δείτε το, μπείτε μέσα να το δείτε. Ναι. Υπάρχει στο ίντερνετ. Τι είπε? Η ΟΕΦΑ λέει έχει τους δικούς της κανόνες για να προφυλάξει το ποδόσφαιρο. Mm-hmm. Δεν χρειαζόμαστε κανόνες κανενός κράτους mm-hmm. και νόμους. Του το είπε μπροστά στην κάμερα. Το είπε. Δεν σε πολύ βολεύει αυτό όμως. Τώρα θα σου πω, mm-hmm. θα σου πω γιατί κάνουν και πάλι λάθος. Απάλληλα. Για πες μας. Θα σου πω εγώ για τον ΠΑΟΚ. Γιατί ο ΠΑΟΚ δεν πάει να αναδικαστεί. Ο ΠΑΟΚ πάει στην παιδιά. Θα σου ναι. πω. Ο ΠΑΟΚ πάει στην UEFA. Ναι. Και τι ζητάει? Τι ζητάει? Να δικαστεί με τους νόμους της Ομοσπονδίας και όχι με τον νόμο του κράτους. Αυτό πάει αντίθετα ο ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ ζητάει να δικαστεί με τους νόμους της UEFA. Ναι, βέβαια. Πού να δικαστεί με τους νόμους, με το ΚΑΠ της δηλαδή, ΟΕΦΑ και λες, όχι με τους νόμους του κράτους. Άρα ο λες ότι λέει, αν λέμε, αν λέμε άκου, για να κάνουμε... Άκουσε, ναι, Ζάκο, ναι, για να πάμε, καταλάβεις, πάμε, ο ΠΑΟΚ ναι. πάει εκεί mm-hmm. και λέει τι, εμένα με δίκασε το αθλητικό ωραία. Δίκαιο, είναι νόμος του κράτους, είναι η Γενική Εκγραμματεία Αθλητισμού. Ωραία. Δεν με δίκασε η Ομοσπονδία. Εντάξει, ζητώ να με δικάσετε. Ωραία. Άρα λες, για να κάνουμε διάλογο, έτσι. Πάει το αντίθετο. Άρα... Άκουσέ με τώρα, να σας πω. Ναι. Γιατί είπες κάτι για να το καταλάβεις και σου έξι. Άκουσε ναι. τώρα. Σακώ. Η ΕΠΟ, όπως και η UEFA και η FIFA, είναι νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου. Mm-hmm. Και αποτελούνται, η UEFA, από τις ΕΠΟ της κάθε χώρας στην Ευρώπη. Mm-hmm, mm-hmm. Αυτοί έχουν υπογράψει ένα καταστατικό, μια συμφωνία, που έχουν βάλει τους δικούς τους κανόνες πώς θα λειτουργούν. Και όποια ομοσπονδία ή ομάδα που στέλνει η αντίστοιχη ομοσπονδία εκεί, αν κατά την UEFA παραβεί αυτούς τους κανόνες που έχει, τους τιμωρεί. Τέλος. Έχουν ωραία. Υπογράψει, δηλαδή αυτή τη στιγμή την ΕΠΟ, άμα θέλει, μας πετάει όλους έξω. Και ας πάμε εμείς στο δικαστήριο εδώ το ελληνικό, στον Άριο Πάγο, να δικαιωθούμε και να τους πάμε την απόφαση του Άριου Πάγου. Γιώργο, θα μας δεχτούνε. Γιώργο, αυτό που είπες, εγώ δεν το ήξερα, δεν ξέρω τάσο αν το ήξερα. Είπες ότι ο ΠΑΟΚ πήγε στο ΚΑΣ και ζητά... τώρα. Να κάνουμε διάλογο. Να σας πω κάτι. Ακούστε με για να καταλάβετε. Κάτσε ρε Γιώργο λίγο όμως. Γιώργο, αυτό που κάνεις δεν είναι καλό. Άστο, ας τελειώσω. Λες κάτι πάει να σου πει ο λάθος, κάτι δεν το έχω. Όχι, όχι, συγγνώμη γιατί το λέω, συγγνώμησα εγώ. Εντάξει, πάμε. Περίμενε. Τελείως και μετά, μη ζητά συγγνώμη. Τελείως και μετά, ήθελα για μην το πάμε σε όλα. Πες το, πες το. Ρώτησέ με Ζάχο, για την σκέψη μου, δεν είναι ότι παραβλέπω. Τελείωσε η σκέψη σου, όχι, εγώ την κρατάω την ερώτηση. Τι γίνεται τώρα, για να καταλάβετε. Με αυτό που λένε τώρα όλοι, γιατί βάζουν δύο ξεχωριστά πράγματα να συγκρίνουν τους νόμους ενός κράτους, είτε της Γερμανίας, είτε της Ιταλίας, είτε της Ελλάδος, με τους νόμους με τον ΚΑΠ. Της Ομοσπονδίας ή τον ΚΑΠ, τον αντίστοιχο της ΟΕΦΑ. Mm-hmm. Είναι ξέχωρα πράγματα. Δεν υπάρχει θέμα ποιος υπηρεσχεί. Γιατί δεν πάει τότε, για να καταλάβετε τι θέλω να σας πω, ας πάει τώρα στο δικαστήριο η ομάδα, δεν λέω για τον Άρη, για τον ΠΑΟΚ αν ήταν στη θέση του τέτοιου, και να έλεγε κύριε, εμένα με αυτή τη στιγμή με τιμωρούν να πληρώσω, βγάλετε μου την απόφαση ότι δεν πρέπει να πληρώσω, αλλά πάνε να τις το δώσω για να με αθώσουνε. Γιατί δεν πάει στο κράτος? Άμα δεν έχει δίκιο, αν δεν έχει δίκιο, πώς θα το βγάλει το κράτος? Μα που λέει ότι έχει δίκιο, είμαι αλλοφημή. Έχει δίκιο, ναι, αυτό λέμε. Ναι, αυτό θα πάρει και θα πάει. Δικαστήριο. Ναι, τους πάει μα την αυτό απόφαση. Θα πάρει και θα πάει. Μα αυτό θα πάει. Στο δικαστήριο το δικαιρεί. Εγώ δεν θα με θυμηθείτε. Μα δεν κανένας δεν θα πάει. Διότι η ΕΠΟ, αν θα πάει, κινδυνεύει με διπλασιασμό προστιμού. Ναι, το είπες αυτό και χθες. Η ΕΠΟ έχει κάνει τι? Ο ΠΑΟΚ έπαιξε με τον Άρη στις 4 του μήνα και τον χρησιμοποίησε. Mm-hmm. Ο ΠΑΟΚ μπορούσε να την καταγγείλει για να το πάρει το παιχνίδι αυτό. Δεν μπορούσε να το καταγγείλει. Τώρα τα γνωρίζουν όλα από πριν παίξουν, ναι. Γραφόντουσαν κιόλας για τον Μισάη. Mm-hmm. Λοιπόν, άκου. Ο Τσέφεριν ήρθε 24 του μήνα. Για ποιο μνημόνιο λένε, αφού υπογράφτηκε το μνημόνιο 25 του μήνα. Ωραία. 25 Φεβρουαρίου με τον κύριο Πετρίτη. Από πού και ως πού εκκρεμούν τέτοιου είδους συναντήσεις? Λοιπόν, αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Αυτοί έχουν κάνει ένα συνεταιρισμό, η UEFA, η FIFA, και πουλάνε ένα προϊόν. Μια υπηρεσία, το ποδόσφαιρο του συναγωνισμού, και έχουν βάλει ένα καταστατικό μέσα νόμου, το οποίο το υπέγραψαν όλοι και το αποδέχονται. Άμα δεν το αποδέχει, σου λέει, φύγε. Δεν χρειάζεται να είσαι, δεν σε θέλουμε. Ωραία. Το αποδέχεται η Ιταλία, το αποδέχεται. Αυτά,
Αυτά αυτοί που... δικάζουν βάσει αυτού του καταστατικού. Και σου λένε, σου είπανε τι, πάρτε το καταστατικό που έχουμε εμείς στον ΕΦΑ, όλες τις ομοσπονδίες, την Ιταλική, την Ελληνική, την ΕΠΟ, και προσαρμόστε το αυτό, λέει, στον ΚΑΠ, να, έχετε τους ίδιους, του, να έχουμε τους ίδιους κανόνες. Διότι εσείς, αν δεν το προσαρμόσετε και φτιάχνετε δικούς σας κανόνες, αν μια ομάδα καταδικαστεί ένας παίκτης από εσάς και έρθει σε μένα, που εγώ έχω άλλο καταστατικό εδώ, και δω ότι πραγματικά αυτό το οποίο εσείς έχετε εκεί είναι αρλούμπες, θα δικάσω με το δικό μου. Και ας δικάσατε εσείς εκεί. Ωραία. Άρα πάρτε, σου λέει, το, αυτό που έχω εγώ, βάλτε το να παίζετε με τους ίδιους κανονισμούς, οπότε να είμαστε ευθυγραμμισμένοι. Ωραία. Και δεν το κάνει καμιά ΕΠΟ. Ωραία, Γιώργο. Ναι, καταλάβατε. Ναι, ωραία, καταλάβαμε. Αυτό, δύο πράγματα θα πω. Ένα από αυτά που είπες, γράψε τα. Φυσικά ο καθένας ό,τι λέει και τα δικά μας τα λεγόμενα, έτσι, και τα δικά μου και τα σου. Όχι. Καταγράφονται και θα δούμε, ας πούμε, τι θα γίνει, όπως και τα δικά σου. Αυτό όμως που μου είπες, εγώ πρώτη φορά το ακούω. Ας τον Άρη, αν έχεις δίκιο ή όχι, θα φανεί, μπορεί να έχεις και δίκιο. Αυτό που είπες όμως, εγώ πρώτη φορά το ακούω. Ότι ο ΠΑΟΚ πήγε, δεν ξέρω, Τάσος αν το ξέρει. Να το εξηγήσω. Περίμενε. Ότι ο ΠΑΟΚ πήγε και ζήτησε από το ΚΑΣ να δικαστεί με τους νόμους της UEFA. Εγώ πρώτη φορά το ακούω. Αυτό με δεν μας είπες. Αυτό δεν είπες. Για να κατανοήσουν όλοι. Συγγνώμη, δεν είπες αυτό, άλλο είπες. Ναι, αυτό είπα, αλλά άκουσε με. Ακούω. Ο ΠΑΟΚ πήγε, ζήτησε να δικαστεί. Ναι. Μέχρι τον Ιούνιο που μας πέρασε, πριν 10 μήνες, η Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού, η οποία, προσέξτε, είναι επιτροπή κρατική, είναι νόμος του κράτους. Ναι, το είπαμε αυτό. Λοιπόν, ο ΚΑΠ που έχει υπογράψει ο ΠΑΟΚ και η Ομοσπονδία και με τη FIFA, είναι κανονισμός ποδοσφαίρου για να συμμετέχουν όλες οι ομάδες. Ναι. Μέχρι πέρυσι τον Ιούνιο, η ομάδα που παρατυπούσε για πολυδιοκτησία, για χίλια δύο πράγματα, δικαζότανε από τους φυσικούς δικαστές του καταστατικού που συμμετέχει η ομάδα, δηλαδή από την ΕΠΟ. Πέρυσι τον Ιούνιο, ξαφνικά ο γραμμένος περνάει τη δυνατότητα της να μην εκδικάζεται από την ΕΠΟ, δηλαδή από το αυτοδιοίκητο, στο κράτος, στην Επιτροπή. Αυτό, ένα λεπτό, η ΕΕΑ δεν είχε την δικαιοδοσία να κρίνει αυτές τις υποθέσεις, λες, αυτό λες. Μέχρι τον Ιούνιο που μας πέρασε, δεν τις έκρινε την πολυδιοκτησία η ΕΕ. Και σε κανένα κράτος δεν κρίνει. Ναι, ωραία. Τον Ιούνιο την έδωσε, ψάξτε το να το δείτε. Ναι. Και τι έγινε, πάει εκεί και τον τιμωρεί. Και λέω, πάω κανένα πρόβλημα, ούτως ή άλλως θα πάω στην ΕΠΟ, στους δικαστές, για να μην δικάσουν. Αυτοί τι κάνανε. Αυτοί πήραν την απόφαση της κρατικής επιτροπής, της διορισμένης, που δεν υπέγραψε η ομάδα σαν συστατικό της ΕΠΟ, και την δεχτήκαν. Άρα στην ουσία τι, ο ΠΑΟΚ έφαγε ποινή από το κράτος. Άρα ήταν δεσμευτική. Τέλος πάντων. Όχι. Δεν ήταν δεσμευτική. Γι' αυτό έλεγε ο Μητσοτάκης. Προσέξτε. Αφού πάτε, λέει, στην ΕΠΟ, που έχετε το αυτοδιοίκητο, αυτό εδώ επειδή ωραία, είναι μαζί σου. Δεν είναι εγώ μαζί σου. Σε την ερώτηση δεν μου απαντάς. Τώρα τι γίνεται. Άκου τώρα τι δεν απαντάς όμως αυτό που σου λέω. Ναι, δεν ναι, απαντάς. Εκεί θέλω να καταλήξω. Πάμε, κλείσε με αυτό. Και πάει εκεί και δικάζει το ΠΑΟ. Και τι γράφουν οι δικαστές. Ναι. Δεχόμαστε, λέει, την απόφαση της κρατικής επιτροπής. Αυτό είναι υπέρ του ΠΑΟ. Α, όχι, εσύ μου είπες ότι ο ΠΑΟΚ θέλει, ζήτησε να δικαστεί με τους τέτοιους του ΟΕΦΑ. Και πάει ο ΠΑΟΚ τώρα στην ΟΕΦΑ και τους λέει, κοιτάξτε να δείτε, παιδιά, εγώ έρχομαι εδώ πέρα και με τιμωρήσανε. Και ποιος με τιμώρησε? Ναι. Το κράτος. Τι δουλειά έχει το κράτος και με τιμωρεί εμένα? Ναι. Από πού και σου πω με δικάζει? Ωραία. Έρχομαι στο φυσικό μου εδώ να με δικάσετε βάσει του ΚΑΠ που έχουμε στην Ομοσπονδία. Τώρα δεν μας είπες, ρε φίλε, με τους τέτοιους του ΟΕΦΑ θέλει να δικαστεί ο ΠΑΟΚ. Με τους νόμους του ΟΕΦΑ, έτσι δεν μας είπες στην αρχή? Ναι, ακριβώς, της Ομοσπονδίας. Και γυρίζει και όχι, φίλε, της Ομοσπονδίας τώρα έγινε. Και μέσα της χρονιάς δεν ισχύει. Την UEFA λέει, ο αν έχεις πολυδιοκτησία, αν αποδεικτεί, πέφτεις. Δεν υπάρχει. Πέφτεις. Α, δεν πέφτεις. Αυτό το πράγμα. Η UEFA, το λέει. Ποιος το λέει? Εγώ το λέω, ρε φίλε. Άκουσε. Η UEFA δεν έχει τιμωρία σε πάνω στην πολυδιοκτησία. Α, δεν έχει τιμωρία. Άκουσε με. Μα σε παρακαλώ τώρα. Μην τα υποθέτουμε. Ψάξτε τα, διαβάστε τα. Η UEFA είναι τι? Σε περίπτωση που υπάρχει, δεν απαγορεύει να έχεις 5-6 ομάδες. Τι λες, ρε φίλε? Να μην συμμετέχουν οι ομάδες στο ίδιο πρωτάθλημα, βέβαια. Στο ίδιο πρωτάθλημα. Ναι. Και αν συμμετέχουν, θα αποβληθεί από το πρωτάθλημα η λιγότερη ανίσχυρη. Ποιος το λέει αυτό, ρε φίλε? Το καταστατικό της UEFA. Δηλαδή, εμένα με πιάνουν, κλέβω και την πληρώνει ο αδύναμος και εγώ δεν πληρώνω. Μα δεν κλέβω, σου λέει. Εντάξει, οκ. Okay. Εσύ σου λέει, αυτό αποβάλλουν. Ωραία. Okay, φίλε, Γιώργο, αυτό λέει τέτοιο. Ο ΠΑΟΚ για να το πάει εκεί. Κάνε και ένα πλήρω, Γιώργο. Γιώργο, κλείσε με αυτό. Κλείσε με αυτό. Ζητάει να δικαστεί. Εδώ τώρα αρχίζουν και δεν ξέρουν τι θέλουν να καλύψουν και να κάνουν. Ότι το δίκαιο του κράτους. Παιδιά, αυτό είναι ένα συνεταιρισμός και έχουν κάνει υπογράψει όλοι. Και έχουν παραδώσει να εκδικάζονται το συνεταιρισμό οι ομάδες και οι ομοσπονδίες. Και σου λέει, αν δεν θέλεις, μη συμμετέχεις.
Ωραία. Φύγε από την UEFA. Ωραία, φύγε σαν ΕΠΟ. Αλλά αν θέλει, θα είσαι με του δικού μα κανόνε. Αυτοί δεν εξετάζουν το νομικό του κάθε κράτου, το νομικό δίκαιο. Εξετάζουν αθλητικέ οντότητε. Το είπα και χθε. Όταν στο ΠΑΟΚ ισχύει του νόμου του κράτου που έγινε τώρα, στον Άρη ισχύει τη UEFA. Μα δεν κάνει πολύ λάθο. Ο ΠΑΟΚ ζητούσε να δικαστεί. Αλλά άμα καταδικαστεί δεν πέφτει. Άμα καταδικαστεί όμω δεν πέφτει, μου λε. Εντάξει, οκ. Okay. Μα επαναλαμβάνω και εκεί που θα πάει ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή έχει την αντιμετώπιση το εξής πράγμα. Ότι εμένα μου λένε ότι έχω τυχή ομάδα, ναι. Εγώ δεν την έχω, ελάτε να εξετάσετε με τα στοιχεία αυτά που λένε που αποδεικνύουν σωστά. Ότι έχω τη δεύτερη ομάδα. Ναι. Σε περίπτωση που αποδειχθεί, δεν πέφτει ο ΠΑΟΚ, ούτε βαθμούς αφαιρούνται. Ο ΠΑΟΚ δύο πράγματα, σας το λέω παίρνει από τώρα. Παίρνει πριν ο ΠΑΟΚ. Δεν πέφτει ούτε. Πριν. Αφού αυτό μας λες, ρε Γιώργο, θα μας τρελάνει. Μα αφού σας λέω. Αποδεικνύει, ρε Γιώργο, μας λες αποδεικτεί. Αν αποδεικτεί ότι ο ΠΑΟΚ είχε πολεομάδα δικά του, υπό τον έλεγχό του, δεν παίρνει μείον, δεν πέφτει. Θα του δώσουμε ένα πριν. Τι γίνεται, η ποινή του ποια είναι, ρε Γιώργο, να καταλάβω ποια είναι η ποινή του. Το θέμα μας, άκου τώρα, Ζάκο. Το θέμα μας είναι συγκεκριμένο. Εντάξει, το τι θα κάνει, εγώ σου έφερα σαν παράδειγμα. Ναι. Ο ΠΑΟΚ πάει εκεί και ζητάει το αντίθετο. Ναι, η ποινή ποια είναι, αν είναι αποδεκτή. Βάσει του καταστατικού, εγώ κύριε συμμετέχω σε ομοσπονδία. Δεν συμμετέχω στο κράτος. Δεν ισχύουν οι νόμοι του κράτους. Έχουμε ΚΑΠ, κανονισμός, κανονισμός ποδοσφαίρου και υπάρχει και ο αθλητικός νόμος. Εγώ είμαι βάση ΚΑΠ, σου λέει. Εσείς πώς με δικάσατε, βάσει του αθλητικού νόμου. Οκ, okay, Γιώργη. Είναι άκυρο. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε, θα αποδεχτεί. Αυτή είναι η ιστορία. Και ο Άρης αυτή τη στιγμή, αυτό που λένε είναι τι, να υπερισχύσουν οι νόμοι του. Μα δεν γίνεται αυτό. Και κρατήστε και το εξής. Ότι αυτό το παιχνίδι έγινε τέσσερες, το ήξεραν όλοι και γι' αυτό ήρθε ο Τσέφεριν εδώ. Α, γι' αυτό ήρθε, για τον Άρη. Βέβαια, γιατί κρυμούσε η τιμωρία τη ΕΠΟ. Και υπήρχε κίνδυνο να μα πετάξουν και έξω. Εγώ έγινε, φαντάζομαι. Έγινε, γιατί φίλε. Δεν είναι δυνατόν να έρχεται το Φεβρουάριο και να συζητάει με τους και να γυρίζει και να λέει αφήστε τα λέει τους νόμους τους. Για κράτους. Τον Άρη. Έχουμε εμείς τους δικούς μας νόμους για να προφυλάξουμε λέει το ποδόσφαιρο. Okay, είπε στην τηλεόραση μπροστά το είπε. Οκ. Okay. Έγινε Γιώργη, να είσαι καλά. Έγινε, καλό βράδυ. Παιδιά, καλό βράδυ, καλό βράδυ. Γεια σου Γιώργο. Ήρθε ο Τσέφεν για τον Άρη. Εντάξει. Okay. Καλησπέρα. Έλα φίλε. Ένα λεπτό θέλω. Έλα, Άκη, ένα λεπτό θέλω. Πάμε. Αν συνεχίσουμε να ακούμε αυτόν, εγώ θα πέσω στα άρθρα. Εντάξει, ρε φίλε, εντάξει. Είπα ότι ήταν να πω, δεν μπορούμε. Εντάξει, ο άνθρωπος θέλει να πει τα. Εντάξει. Άσε, πες εσύ αυτά που θέλεις. Άσε τον άνθρωπο, πες αυτά που θέλεις. Έτσι έλεγε και για ο άλλος ότι βγήκε λόγω κορονοϊού προχθές. Εντάξει, ρε φίλε, εντάξει. Εντάξει, ρε φίλε, η άποψή του τι θα κάνουμε. Άσε, είπαμε, τον αντικρούσαμε. Όχι, και οι άλλοι για σένα λένε έτσι. Και οι άλλοι λένε για σένα έτσι όμως. Αλλά εσύ βγαίνει κατευθείαν και μιλά, δεν είπε κανεί τι να πει. Λέγε εσύ τα δικά σου, αλλά ο καθένα έχει τα δικά του δικαίωμα. Τάσο, Τάσο, επειδή είπε ότι πήρατε ένα τζάμπο και το χαρήκατε και έβαλε σε μια λέξη μέσα που δεν θέλω να την πω. Το? Εγώ πήρα 21 τίτλου πριν από σένα. Σαν σύλλογο. Ξέρει πόσου τίτλου πήρα παραπάνω από σένα που δεν του πάρει ποτέ. Κατάλαβε. Οκ, okay, Άκη, να είσαι καλά, φίλε. Δευτερολόγησε. Στο μπάσκετ σκέψου. Έγινε, Άκη. Λοιπόν, είπαμε. Καλά έκανες και το λες και χαίρομαι, γιατί όπου το βερίζεσαι, το πας στο μπάσκετ, το πας σε συλλογικό επίπεδο κτλ. Αλλά ένα έχω να σου πω, στον πρώτο, στον βασιλιά των σπορ, το ποδόσφαιρο, έχω 10 τίτλους, και δεν έχεις κανένα. Πάμε. Τέσσερις. Δεν περιμένω ο φίλος. Παιδιά, λίγο πιο περιεκτική. Έτσι. Πιο περιεκτική. Εντάξει, και Άκη είπαμε. Εδώ πέρα είμαστε να απαντάμε σε ό,τι μπορούμε να απαντήσουμε. Αν ο άλλος δεν τα δέχεται. Είπε κανείς τον Άκη, τον έβαλε χέρι για αυτά που λέει. Όχι, λοιπόν. Λοιπόν, λέμε. Ο καθένας παίρνει το τηλέφωνο του, όμορφα, ωραία. Αν δεν βρίσει, αν δεν προσβάλλει, αν δεν πει κάτι ναι. Μηνύσιμο, έχει όλο το δικαίωμα να εκφράσει την άποψή του. Και ο Τάσος γι' αυτό είναι για να απαντάει στον Άκη και εγώ να απαντάω στον Γιώργο, έτσι. Απαντήσαμε μέχρι ένα σημείο. Δεν θα τον κάνω εγώ τον Γιώργο να τον αλλάξω άποψη, έτσι. Του είπα κάποια αυτονόητα πράγματα, δεν τα δέχεται, εντάξει, θα αποδειχτεί. Εδώ πέρα είμαστε, υγεία να έχουμε. Πάμε στον τελευταίο φίλο για να κάνουμε το διάλειμμα. Καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα φίλε, το όνομά σου. Γεια σου και σένα. Ο Παναγιώτης από το Περιστέρι, ο Ατρομητάκας. Να το σου Παναγιώτη. Γεια σου, ρε Παναγιώτη. Τι έγινε, ρε φίλε, εξαφανίστηκες. Σας ακούω, παιδιά. Λοιπόν, πάμε. Θα σας δώσω και λίγο ρεπορτάζ από εδώ από την Αθήνα. Για δώσε. Καταρχήν, πριν το δώσω το ρεπορτάζ, ό,τι έχω ακούσει, σε αυτό που προτάσω πριν έχει δίκιο.
ένας σύλλογος μεγαλώνει με τα κύπελα και με τα τρόπαια. Δεδομένο αυτό. Εδώ πέρα οι Ολυμπιακοί και οι Παναθηναϊκοί, καταρχήν οι Ολυμπιακοί που είναι κράτος, το μόνο που φοβόντουσαν ήταν τον Παναθηναϊκό του Παναθηναϊκού. Όπως φοβούνται τον Παναθηναϊκό του Γιαννακόπουλου. Που υπάρχει τώρα φοβούνται τον Πάο πλέον. Τώρα μόνο τον Πάο υπολογίζουν. Ναι, αλλά ξέρεις, σου λένε, είσαι μικρή ομάδα για μένα, ρε φίλε. Σου λέει, ο Παναθηναϊκός που είναι τώρα τα τελευταία χρόνια στη μιζέρια και είναι πιο κάτω από τον Ολυμπιακό, σου λέει, εγώ με τον Πάο δεν συγκρίνομαι. Είμαι πολύ μεγάλη ομάδα. Σε ναι, τίτλους, γιατί όλα τα σκορ. Γιατί τίτλους παραπάνω, έτσι να κάνω τίτλους παραπάνω τον ΠΑΟΚ. Τι έχει? Έχει ένα κάρο τίτλους, λέω, παραπάνω από τον ΠΑΟΚ. Αυτό ακριβώς. Αυτό θέλω να σου πω, Τάσο. Θέλω να σου πω, χωρίς να γίνομαι κακοπροαίρετος προς τον κόσμο που μας ακούει. Απλά εδώ πέρα σας εκφράζω το πώς το σκέφτονται αυτοί για τις ομάδες της Θεσσαλονίκης. Τα ξέρουμε, ρε, ναι. Ρε, τα ξέρουμε. Αυτό ακριβώς. Τα ξέρουμε, αδερφέ, τα ξέρουμε, αλλά ρε Παναγιώτη, να σου πω κάτι. Είναι λογικό όταν έχεις δημιουργήσει μια παράγκα τόσων ετών η οποία ξεκίνησε πράσινη, έγινε κόκκινη, έγινε κίτρινη, ξανά έγινε κόκκινη. Έχεις την εύνοια και παίζεις με 14 σε κάθε μάτσα αντί για 11 που παίζει άλλη ομάδα. Καταλαβαίνω που το πατάς, αλλά έχεις 6-7 ομάδες δικές σου. Συγγνώμη λίγο, να ολοκληρώσω. Έχεις 6-7 ομάδες δικές σου. Έχεις το εξαγωνιστικό όλο δικό σου. Έχεις τους πάντες και τα πάντα δικά σου. Και ξεκινάς με 42 βαθμούς κάθε πρωτάθλημα, ενώ ο άλλος ξεκινάει από το 0. Συγγνώμη, είναι λογικό να πάρεις 10 και 12 συνεχόμενα από τα αθλήματα. Εμείς τώρα εδώ πέρα στη Βόρεια Ελλάδα που είναι ο τίτλος, ο εγχώριος, ο ελληνικός τίτλος, είτε κύπελλο είτε ποδόσφαιρο, είναι σπάνιο είδος για μας εδώ πέρα πάνω. Κατάλαβα. Αλλά έχω την εντύπωση, εγώ, μπορεί να είμαι το λάθος εγώ, ότι σαν οπαδός του ΠΑΟΚ, αυτά τα τρία πρωταθλήματα που πήρα, έτσι, ισοδυναμούν με 50 του Ολυμπιακού. Για μένα. Εντάξει, και αυτά τα 7 κύπελα με 20 κοντά τελικούς που έχω παίξει. Το 85 όμως. Αυτά τα 7 αυτά κύπελα, αδερφέ, με 20 τελικούς που έχω παίξει στους 16 στην Αθήνα κοντά. Εντάξει, είναι με 50 κύπελα πάλι. Για μένα, για τον ΠΑΟΚ. Δεκαετία 70 έπαιξες 5 τελικούς συνεχόμενους και όλα αυτά κύπελα της Αθήνας. Αυτό έχεις δίκιο, ρε φίλε. Τώρα άμα πας, είσαι ρε παιδί μου Άγγλος οπαδός και γκουγκλάρεις και βλέπεις την Ελλάδα. Ποιος έχει τίτλους, θα δεις πρώτος Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ και μετά οι υπόλοιποι. Αυτή είναι η αλήθεια. Ναι. Γι' αυτό λέω ότι πέρα από το ότι έγινα ΠΑΟΚ, εγώ δεν έγινα για τους τίτλους και εγώ Άρης δεν έγινα, ξέρω εγώ για να παίρνω αυτά και το ένα και το άλλο. Ναι, ωραία, οκ, okay, οπαδικά ωραία ακούγεται, αλλά πρέπει να γιγαντώσεις σαν σύλλογος. Πώς γιγαντώνεις? Έτσι ακριβώς. Όταν παίρνεις πρωτάθλημα, όταν παίρνεις κύπελο, όταν παίρνεις ένα τάμπλο, όταν έχεις μια ευρωπαϊκή διάθεση. Ζάχο, μ' ακούς? Σ' ακούω, βέβαια. Ότι δεν υπάρχει κάλυψη αν υπάρχει ένα κρούσμα. Ανοίγω μια παρένθεση. Στη Γάμα Γερμανίας, νομίζω, στη Δυναμό Δρέζης, βρεθήκανε θετικοί στον ιό παίχτες. Ναι. Αλλά συνεχίζει το πρωτάθλημα η ομοσπονδία τους, κανονικά. Εδώ πέρα βγήκανε στα ραδιόφωνα Γεωργιού και άλλοι και λένε... Ποια είναι η κάλυψη, τι ζητάνε δηλαδή, κάλυψη όταν λες, τι εννοείς, ποια είναι η κάλυψη? Ότι δεν υπάρχει κάλυψη. Δηλαδή? Τι εννοώ, δεν το καταλαβαίνω. Δεν έχουν μια απάντηση στο αν βρεθούν κάποιοι παίχτες θετικοί μιας ομάδας, τι θα γίνει μετά. Δεν έχουν σε αυτό βρει. Αν είναι 2-3 παίκτες, είναι σαν να πήραν κόκκινη κάρτα. Η κοινή λογική το λέει. Αν είναι όλη η ομάδα, φυσικά υπάρχει πρόβλημα. Αν είναι 2-3 παίκτες. Αν βρουν 2-3 παίκτες, δεν πάει και η υπόλοιπη ομάδα σε καραντίνα. Ωραίο αυτό που είπες, όντως. Αν κάνουν το τεστ και δεν έχουν, γιατί να πάνε καραντίνα? Για να κάνουν το τεστ όμως, τόσοι παίχτες εβδομαδιαίως που θα είναι οι αγώνες, θα βγει κάπου, το κοστολογήσανε στα 40.000 κανένα σύλλογο. Εσύ γάτε τα λεφτά, ρε φίλε, 40.000. Δεν, όχι, φίλε, δεν υπάρχει. Υπάρχει πρόβλημα γιατί δεν πληρώνουν τόσο καιρό οι χορηγοί. Για την Bundesliga, νόμιζα. Γιατί μέσα στα γήπεδα και αυτά και είχαν έλλειψη κατά εισιτήρια. Και θα έχουν έλλειψη κατά εισιτήρια. Να τα αναλάβει. Είναι μια ολόκληρη διαδικασία. Να τα αναλάβει, ΕΠΟ, η καλή ΕΠΟ. Και είπανε, ακούστε να δείτε τι είπανε. Ναι. Να μην γίνει το πρωτάθλημα να stop, σαν σκέψη, stop το πρωτάθλημα εδώ και θα ανέβουν από τη Β' Εθνική, δεν ξέρω τώρα εγώ Super League 2, τα λέμε όπως θα μάθαμε από ναι, τα ναι, ναι. Από τη Β' Εθνική να ανέβει τα Γιάννενα και ο Απόλλων, οι δύο πρώτοι δηλαδή, θα γίνει η Α' Εθνική, η Super League, συν δύο ομάδες παραπάνω, αλλά την επόμενη χρονιά θα πέσουν τέσσερις από την Super League. Σε προλαβαίνω, επειδή το διάβασα, έπεσε ένα βλέφαρο το μάτι μου εκεί πέρα. Η Νόβα λέει, παιδιά, όχι. Για τη Γάμα, να ολοκληρώσω τη σκέψη μου και μου λες.
Και από τη ΓΑΜΑ Εθνική θα ανέβουν οι 4 στη Β', ανεβαίνουν οι 2 από τη Β' στη Super League, mm-hmm. ανεβαίνουν από τη ΓΑΜΑ στη Β' 4 πρώτη, αλλά από τη Β' Εθνική δεν θα πάρουν άδεια διαδότηση του χρόνου με τίποτα ο Απόλλων Καλαμαριάς και η Κέρκυρα που είναι διαλυμένες ομάδες. Ναι, άρα είναι... θα είναι συν 2 ομάδες στην κατηγορία η... Όχι, ίσα βάρκα σαν νερά θα είναι. Επειδή σαν Έλληνες, όπως είπα, είμαστε πάντα τις τελευταίες στιγμές και συνεννοείς αυτές δεν είμαστε και καλοί, εκεί μπορώ να ποντάρω ότι μπορεί να μην γίνει τίποτα, έτσι. Αλλά βάσει κοινής λογικής, εγώ λέω ότι θα ξεκινήσει το πρωτάθλημα, χωρίς να ξέρω κάτι παραπάνω. Τώρα βέβαια, αν δεν τα λύσουν για αυτά τα θέματα, τι να πω ρε φίλε, μπορεί να μείνει, τι να πω. Πάντως παύλα, δύσκολα. Που λέμε παύλα, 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 δύσκολα, γιατί όπως είδες και η UEFA, δεν... Μόνο το πιο το πίπεδο που ανοίξει... Και εγώ πιστεύω, δεν θα διαφορήσω με τον Ζάχο, πολύ δύσκολα το βλέπω το... Τώρα, τι να σας πω, πέρασε τώρα το κύπελο που είναι έτσι... μέσα της ΕΠΟ, το φωστήνα της ΕΠΟ, δεν ξέρω. Το κύπελο είναι 3 μάτς, δεν ξέρω τι να σου πω. Τώρα βέβαια αν δεν γίνει το ένα δεν βλέπω πώς θα γίνει το άλλο, έτσι. Εκτός πάντως καλά, είναι... καλά θα είναι ό,τι είναι να γίνει ρε παιδιά. Να αποφασιστεί γρήγορα, να γίνει, έτσι. Να γίνει γρήγορα γιατί και οι παίκτες όλοι είναι ντεφορμέ και τώρα προπονούνται σε γκρουπ 4-6 μαζί και τέλος πάντων. Υπάρχει και το θέμα που είπες αυτό στην αρχή με τα συμβόλαια, έτσι. Που κάθε και ομάδα και το συμβόλαιο και το οικονομικό πρέπει και να το διαπραγματευτεί και, μόνος. Και είναι και η επόμενη σεζόν, έτσι. Δηλαδή... αν γίνει αναδιάθρωση και δεν γίνει η πτώση από την Αλφα Εθνική, από τη Super League με play-out και τα λοιπά και τη γλιτώσουν πάλι κάποιοι, αν πω τώρα τη χαρακτηρίσω την κολομάδα και σωθούν, τι να πω. Ναι. Να σε καλά. Αλλά φέραμε στον Πανιόνιο, έτσι. Ναι, κάτι καταλάβαμε. Γεια σας, Παναγιώτη. Κάτι καταλάβαμε ότι δεν και πολύ. Και να πούμε, Ζάχο, ότι συζητήθηκε σε FIFA και UEFA οι ευρωπαϊκοί αγώνες της πρώτης φάσης, δηλαδή ας πούμε στο Champions League ναι, για μονά, της πρώτης φάσης. Και στο Europa League, που αφορά και τον ΠΑΟ και τον Άρη, νομίζω, να γίνουν σε μονά παιχνίδια. Μονά παιχνίδια. Για να δούμε. Αυτά βέβαια αλλάζουν όπως καταλαβαίνεις και με τα νέα δεδομένα που ανάλογα σήμερα λένε έτσι και αύριο Γιουβέτσι. Ζάχω ανάλογα την εξέλιξη με το βρωμοϊό αυτό έτσι, εδώ πέρα. Έτσι. Λοιπόν, Τάσο, υπάρχει, δεν υπάρχει, δεν ξέρω τι να πω. Κάτσε εκεί που δεν κλείνεις, έτσι έξω. Κάνουμε ένα break. Ναι. Μονό θα το κάνω, να το κάνω διπλό, τελειώνει η ώρα, έτσι. Θα κάνω μονό break. Απλά να ενημερώσουμε τους φίλους ότι σε 5 λεπτά από τώρα που έτσι. Θα επιστρέψουμε οι γραμμές θα είναι πάλι ανοιχτές, 23, 12, 87 και 38 και οι ντροπαλούλιδες και όσοι μας κρυφακούτε. FM και ενώ σχόλιο μήνυμα αποστολή στο 54-222, μόλις 62 λεπτά η χρέωση. Έτσι. Πάμε στο διαλυματάκι και σε λίγο και πάλι μαζί για το τελευταίο μέρος εκπομπής. Επιστρέψαμε για το τελευταίο μέρος εκπομπής Ράδιο Μαρμίτα στο Λίμπερο 107,4. Βρισκόμαστε Τάσος Τρέγιας, Ζάχος Ντούρλινγκ. Σας κατάνε συντροφιά καθημερινά από τις 9 έως τις 11, 23, 10, 2, 87 και 3, 8 για FM και ενώ το μήνυμά στο σχόλιο σας στο 54-222. Πάμε στις γραμμές, Τάσο. Okay. Μισό λεπτάκι. Πάμε, ναι, σωστά. Να πούμε ότι σήμερα συμπληρώνονται 2 χρόνια από τον δεύτερο συνεχόμενο τίτλο κυπέλλου που πήρε ο ΠΑΟΚ μέσα στην Αθήνα, εκεί που σήκωσε δηλαδή 12 Μαΐου του 2018 στον Αττικό Ουρανό το έκτο του κύπελλο της ιστορίας του. Για όσους δεν το θυμούνται, είναι η χρονιά που μιλάμε για το χάρτινο πρωτάθλημα της ΑΕΚ με τον Κομίνη, τον Μποντίκη, τον Αρετόπουλο κτλ. Και χρωστούσε τουλάχιστον ένα τίτλο, αν όχι το πρωτάθλημα, γιατί ο ΠΑΟΚ, να σας θυμίσω ότι αναδείχθηκε πρωταθλητής μέσα στους αγωνιστικούς χώρους και μάλιστα με παραπάνω βαθμούς και ένα ματς λιγότερο. Βέβαια στα χαρτιά και στα δικαστήρια κρίθηκε το πρωτάθλημα, δόθηκε στην ΑΕΚ και μέσω του Ολυμπιακού, έχω να πω εγώ. Και μέσω του Κομίνη και μέσω του Αρετόπουλου κτλ. Και νομίζω ότι το χρωστούσε ο ΠΑΟΚ και δεν υπήρχε κανένα περιθώριο ακόμα και μέσα στο σπίτι της η ΑΕΚ να έπαιρνε εκείνο το τρόπαιο, γιατί η αδικία νομίζω ήταν ένα τεράστιο κίνητρο το οποίο έδωσε φτερά στους ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ και κατέκτησαν το έκτο κύπελο της ιστορίας του το 12 Μαΐου του 2018. Έτσι εντελώς ενδεικτικά. Και ακόμα ένα δευτερόλεπτο και πάμε στις γραμμές. Διαδικτυακός καυγάς υπήρξε ανάμεσα σε Ντιόγκο και Γκαρσία. Αφορμή είχε γίνει, ρε παιδί μου, όταν ο Παύλο Γκαρσία στα γενέθλια του ΠΑΟΚ είχε αναρτήσει στον προσωπικό του λογαριασμό στο Instagram ένα βίντεο που έδειχνε τη γροθιά που έδινε στο Ντιόγκο, που ήταν η γροθιά στο Κατεστημένο και την Παράγκα, εγώ έχω να πω, από όλη τη Βόρεια Ελλάδα. 11,5 χρόνια μετά, ένας λογαριασμός που φαίνεται να είναι του ίδιου του Ντιόγκο έκανε σχόλιο συγκεκριμένη ανάρτηση του Παύλου Γκαρσία και έγραψε: «Παύλο,
πες στους οπαδούς του ΠΑΟΚ για τα δύο δόντια που σου έβγαλα και τους τίτλους που εγώ πήρα ενώ εσύ όχι. Η απάντηση ήταν άμεση βέβαια από τον Παύλο Γκαρσία και τον απάντησε τον Διόγκο Βραζιλιάνε, ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι αυτά τα κύπελα ήταν και είναι βρώμικα. Εγώ σε χτύπησα σαν άντρας από μπροστά, όχι από πίσω σαν κότα. Όποτε θες, ακόμα εδώ βρίσκομαι, είσαι στη Θεσσαλονίκη. Αυτό έτσι για να ενημερώσουμε λίγο και τον κόσμο ότι γίνεται και διαδικτυακά ανάμεσα και σε μεγάλους ποδοσφαιριστές με τεράστια συμβόλαια που έχουν παίξει Ρεάλ και τα λοιπά, έτσι. Λοιπόν, οκ, ακούστηκαν αυτά. Πάμε στους φίλους. Να πω ότι όσοι είστε οι τέσσερις που είστε στην αναμονή, έτσι, πάμε. Γεια σας Μάγκες. Γεια σου Γιώργη. Γεια σου Γιώργαρε. Γεια σου Ζάχου, γεια σου Αναστάση. Γεια σου. Να χαιρετήσω και αυτό το παλικάρι, Άκη το λένε νομίζω, έτσι, το παιδί που μίλησε και πριν. Ναι, ο Άκης. Εντάξει, εγώ θα ήθελα να ακούσω και κάποια ποδοσφαιρικά σχόλια, γιατί εντάξει τώρα τελευταία ακούω δηλαδή συνέχεια τα ίδια πράγματα. Δεν έχει μάτσο ρε Γιώργο, δεν έχει μάτσο όμως, πώς να τι ποδοσφαιρικά σχόλια. Τέλος πάντων, εγώ θέλω να δώσω τι μια να συμβουλή αν επιτρέπετε παιδιά. Αυτό το παλικάρι θα πρότεινα ρε παιδί μου να κάνει μια εκδρομή ρε παιδί μου, ιδανική θα ήταν για να γνωρίσει καλύτερα τον εαυτό του. Mm-hmm. Να περάσει μια από τα πέρεξ της Τούμπας που οδηγεί ρε παιδί μου στην ανάπτυξη υγιών σχέσεων απέναντι στους συνανθρώπους μας κτλ. Το βλέπω πάρα πολύ αγχωμένο, το βλέπω πάρα πολύ φορτωμένο. Δεν ξέρω γιατί αυτό το παλικάρι είναι έτσι, είναι το στυλ του. Δεν μπορεί το ξέρω, να είναι πραγματικά ο τρόπος ομιλίας του αυτός, να μην τον κάνουμε τώρα τον πήραμε από τα μούτρα. Απορία. Όχι, δεν θέλω να το κριτικάρω, Ζάχο, άκουσε με, εγώ το μιλάω με αγάπη του για αυτό. Πρέπει να προσέξεις πραγματικά το παλικάρι. Έχω και κάποιον φίλο μου που ήταν σε αυτό εδώ το μοτίβο και δυστυχώς είχε κάποια άλλα προβλήματα. Καλά είναι ρε παιδιά, εντάξει, να κόψουμε και λίγο την τέτοια και να κάνουμε και λίγο καλαμπούρι. Δεν έχουμε αχωρίσει απολύτως τίποτα. Συμφωνώ μαζί σου. Έτσι. Γουστάρω να ακούσω να μου πεις μια ιστορία για εκείνη και την καρατιά που έκανε ο άλλος την καροτίδα. Να μου πεις για μια τρίπλα μια σακούλα που τον έκανε τον άλλο χάζο. Εντάξει, τα έχουμε πει 30 μήνες τώρα λέμε συνέχεια τα ίδια πράγματα. Εγώ βλέπω ότι, το έχω ξαναπεί και στον αέρα, ότι ο αντίπαλός μου πραγματικός για μένα προσωπικά σαν Γιώργος, επειδή είμαι γέννημα αντιολυμπιακός, γιατί τη συχαίνω με αυτή την ομάδα και σίγουρα υπάρχουν και λόγοι γι' αυτό εδώ. Ρε παιδιά μπάλα να δούμε, και ο Άρης έχει προβλήματα τέλος πάντων και ο ΠΑΟΚ έχει προβλήματα και ο Ολυμπιακός, όλες οι ομάδες έχουν κάποια προβλήματα. Διαφορετικά θέλοντας έχουμε όμως, εντάξει, ο Άρης έχει διαφορετικά ναι, προβλήματα. Θέλοντας όμως και μία, αν το καλοσκεφτείτε, μόνο ο Κουμανταδόρος, ένας πραγματικά επιτυχημένος επιχειρηματίας που ίσως να μην έχει ανάγκη μεγάλη για να βγάλει χρήματα από αυτό εδώ το προϊόν. Εντάξει, μπορεί να είναι και λίγο ρομαντικό αυτό που θέλω. Ίσως ένας τέτοιος επιχειρηματίας να σας πάει και εσάς λίγο πιο μπροστά. Εντάξει, καλά, αυτό είναι δεδομένο. Είχε ήρθε ο Σαββίδης, τα τελευταία 8 χρόνια έχει βάλει 140-150 εκατομμύρια και εγώ θα σου πω ότι και λίγους τίτλους πήρε. Αν αναλογιστούμε πώς είναι οι υπόλοιπες ομάδες και που ζουν με τα ψέματα στην ουσία και λίγους στην ουσία. Και αν βρείτε κι εσείς κάποιον επιχειρηματία τέλος πάντων που να είναι κι αυτός εύπορος και να βάλει τα λεφτά, γιατί να μην χτυπήσετε κι εσείς ένα πρωτάθλημα. Δεν το καταλαβαίνω. Είναι απλό. Το ποδόσφαιρο έχει γίνει business, θέλει μεταγραφές, θέλει καλούς παίκτες, θέλει να έχετε δύο εντεκάδες. Γιώργο, είδες τι είπες τώρα. Συμφωνώ μαζί σου. Όμως στην ουσία ξέρεις τι είπες τώρα. Μόνο. Και έχεις μεγάλο δίκιο. Στην Ελλάδα, ας πούμε, μόνο με το χρήμα. Θα μου πεις κάτσε, ρε φίλε. Στην Αγγλία, ας πούμε, η πιο πλούσια δεν το παίρνει. Ναι. Η πιο πλούσια, αυτή που κάνει τις μεγαλύτερες μεταγραφές, βέβαια και κάνουν περισσότερο. Αλλά το παίρνει και μία. Στα 20 χρόνια το παίρνει και μία Λέστερ. Εδώ υπάρχει περίπτωση να το πάρει η Λέστερ. Δηλαδή, αν ο Άρης. Ναι, αν ο Άρης είναι τυχερός και φέρνει, ξέρω εγώ, 5 σαν το Ρόους, είναι σε μια μεταγραφική περίοδο πολύ τυχερός και πιάνει, ξέρω εγώ, τι να πω, πέτρα και γίνεται διαμάντι. Και πέσει μια. Μπορεί να το πάρει ο Άρης το πρωτάθλημα στην Ελλάδα ή όχι. Δεν μπορεί να το δεν πάρει. Δεν το πάρει. Αυτή την κατάσταση, όχι. Μπράβο. Αυτό λέμε. Ρε. Και θα σου πω γιατί. Θα σου πω λίγο. Η Λάρισα παλαιότερα πώς το πήρε, ρε παιδιά, η Λάρισα παλαιότερα.
Σου είπα πως το πήρε η Λάρισα, δεν υπήρχε Champions League τότε. Η Λάρισα τι είχε, ας πούμε, είχε... Δεν υπήρχε Champions League. Είχε κανένα τόσο μαρουλά το πρόεδρο. Όχι, δεν υπήρχε Champions League τότε, τα δισεκατομμύρια Champions League. Υπήρχε των πρωταθλητριών όμως. Δεν υπήρχε τώρα, το πρωταθλητριών υπήρχε και τα λεφτά που υπάρχουν τώρα στο πρωταθλητριών. Ούτε Champions League. Όχι, αλλά δεν είχε και λίγα λεφτά το πρωταθλητριών. Εντάξει, παιδιά, καμία, δεν είναι διαχειρισμό. Να πω λίγο κι εγώ, παιδιά, γιατί αναφερθήκατε. Για παράδειγμα, η Καζασλάουταν όταν είχε πέσει και ανέβηκε και πήρε το πρωτάθλημα. Με Ρεχάγκελ. Οι ομάδες όπως είναι η Βρέμη και τα λοιπά, παλιότερα και Στουτκάρδη. Εντάξει, δεν είχαν όμως τόσο πολύ μεγάλη, τεράστια διαφορά από τον μπάτζετ όπως είναι ο πρώτος, ο δεύτερος και ο τρίτος. Mm-hmm. Δέστε λίγο τον μπάτζετ των ομάδων, δηλαδή από την τέταρτη, πέμπτη θέση και κάτω και πιάστε μέχρι τον Πανιόνιο, δέστε λίγο τι λεφτά, τι συμβόλαια έχουν αυτοί. Δεν μπορεί αυτό το πρωτάθλημα να είναι ανταγωνιστικό. Δεν γίνεται. Ο ΠΑΟΚ για παράδειγμα μπορεί να κατεβάσει δύο εντεκάδες, ίσως ο Ολυμπιακός, άντε και άλλες δύο ομάδες τέλος πάντων. Δηλαδή... Άλλη μία. Γιώργη, ολοκλήρωσε με αυτό, έχουμε άλλες τρεις γραμμές. Όντως, Γιώργη. Τέλος πάντων, αυτά ήθελα να πω, μάλιστα μην αγχώνεστε, όλα καλά. Να σε καλά. Γεια σου. Φιλιά στην Ασπρόμαυρη στον Τουγκάρδη. Να παίρνεις πιο νωρίς. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σταύρος Καβάλα. Ναι, γεια σας. Έχω γίνει. Γεια Σταύρο. Να πάμε λίγο γρήγορα. Γιατί πάμε. Έλα Σταύρο, πάμε. Καταρχήν, παιδιά, ο κύριος Γιώργος είχε δίκιο πριν ότι βάσει του δικαίου της UEFA δεν τιμωρούνται και οι δύο ομάδες. Και αυτό είναι λογικό, γιατί όταν είσαι στην ίδια κατηγορία, δεν μπορείς δηλαδή να τιμωρηθείς και σε περίπτωση πολυδιοκτησίας, μάλλον να σου το πω καλύτερα, δεν γίνεται να είναι οι δύο ομάδες στην ίδια κατηγορία. Πρέπει μία να πέσει. Ναι. Και η μία να παραμείνει εκεί που είναι. Και μένει ισχυρή. Αυτή που έχει τη μεγαλύτερη βαθμολογία. Ποιος πέφτει, αυτός που προκαλεί, λέμε την πολυδιοκτησία ή ο άλλος? Δεν έχει καμία σχέση ποιος προκαλεί την πολυδιοκτησία. Έχει σχέση ποιος είναι πιο ψηλά στο πρωτάθλημα ή στη διοργάνωση που συμμετέχουν. Μπορεί να είναι και Ευρώπη αυτό. Μπορεί να είναι και Τσαμπιονίδη. Αυτό όμως είναι άδικο. Τι είναι αυτό, παιδιά, εγώ προσπαθώ να το ακούω. Παιδιά, είναι άδικο, αλλά δεν γίνεται και αλλιώς. Σκέψη τώρα ρίχνει τον Μπάουκ και την Τσάμπιονίδη. Συγγνώμη λίγο, Σάβρος. Δώσ' μου λίγο ένα λεπτό. Αν Ολυμπιακό σου λέω εγώ τώρα. Έτσι. Αποδειχτεί ότι έχει πολυδιοκτησία με τη Λάρισα ή με τον Πανιόνιο. Ναι. Ποιος θα πρέπει να πέσει? Αυτό είπα και εγώ. Θα πέσει η Λάρισα. Τι, πώς έλεγε. Γιατί. Θα πέσει η Λάρισα γιατί μετράει πάντα αυτή που είναι πιο ισχυρή. Αυτό που είπε, έτσι είναι όμως η σέφαρα, παιδιά. Δεν είναι δίκαιο όμως. Δεν είναι δίκαιο όμως. Πρόσεξε, χωρίς να θέλω. Ναι, ένας από τους δύο όμως πρέπει να πέσει. Γιατί δεν μπορούν να είναι στην ίδια κατηγορία αυτές οι ομάδες. Από τη στιγμή που... Να πέσουν και οι δύο, φίλε. Εφόσον παρανόμησα να πέσουν και οι δύο. Δεν το κατάλαβα. Ναι, και λέει σε περίπτωση ισοβαθμίας, μετά ποια είναι πιο ισχυρή ο ομάδα. Δηλαδή ο νόμος της UEFA ποιο είναι και της FIFA, ότι ο ισχυρός πάντα θα ευνοείται. Δηλαδή εμ πήρε το μικρό, τον αγόρασε. Εμ τον εποφελήθηκε με τον ΑΒ τρόπο. Θα ρίξουμε το μικρό κατέστη του μεγάλου. Ωραίους νόμους έχουνε, ρε. Εγώ ένα λεπτό. Αφού το ξέρετε, έτσι είναι. Τάσο. Αυτός ο νόμος λέει αυτό το πράγμα. Και εκεί είναι δεδικασμένο με την περίπτωση της Σάλτσμπουργκ με την τέτοια. Με τη γερμανική την. Την ξέχασα τώρα, τέλος πάντων. Υπήρχε συμμετείχαν στην ίδια διοργάνωση. Και είχαμε τον ίδιο τέτοιο τη Red Bull. Για πρωτάθλημα λέμε, ρε παιδιά. Σάλτσμπουργκ είναι αυστριακή και η γερμανική είναι γερμανική. Τι ναι, αλλά πέθανε στην ίδια διοργάνωση που ήταν η UEFA. Ωραία, λοιπόν, επειδή... Και λέει, από τη στιγμή που έχει πολυδιοκτησία μπορεί ο ένας να δίνει στον άλλο. Χωρίς να θέλω να προσβάλλω Σταύρο ούτε σένα ούτε τον κύριο Γιώργο, θεωρώ ότι αυτά τα λέμε, συγγνώμη, χωρίς να έχουμε απόλυτη γνώση πραγμάτων. Έτσι λέω. Αυτό τώρα που σου κάτι διάβασα, κάτι είδα. Το έλεγε τέτοιος της UEFA, δηλαδή το έχω ακούσει στη συνέντευξη αυτό το πράγμα. Εντάξει, οκ, ρε Σταύρο. Εδώ ρε φίλε, για την υπόθεση πολυδιοκτησίας γίνανε έγκλητοι νομικοί, να μην πω ονόματα. Και λέγανε η απόφαση δεν είναι δεσμευτική, Μας πρέξανε τα σηκώτια να πω. Αυτό δεν είπα προηγουμένως. Τα σηκώτια μας πρέξανε ότι δεν είναι δεσμευτική. Και δύο φορές, το αποτέλεσμα δεν έγινε ο παδός ο Αργιανός. Σταύρο, δεν ακούσα να μιλάμε. Το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Το αποτέλεσμα ήταν ότι δεν δικάστηκε ο ΠΑΟΚ. Άρα σημαίνει ότι αυτό που λέγανε ότι δεν ίσχυε. Λέγε Σταύρο αυτό που έλεγε. Άστο αυτό.
Πάμε σε αυτό που έλεγε στο άλλο. Για μένα, όχι, κάτι. Θέλω να πω με λίγα λόγια ότι εδώ οι νομικοί δεν γνωρίζουν καλά. Οι έγκριτοι νομικοί δεν ξέρουν τι ισχύει. Εμείς τα ξέρουμε. Ρε παιδιά, είναι ένα κενό που υπήρχε στον νόμο. Όπως θέλεις να χρησιμοποιείς. Άμα θες καλύβεις πίσω από μια απόφαση και λες ότι είναι δεσμευτική, άμα θες λες ότι δεν είναι δεσμευτική. Ο ένας από τους τρεις είπε ότι δεν είναι δεσμευτική. Έλα. Ναι, Καβράκη, αλλά επί της ουσίας τι αποδείχθηκε για να πας στο ΚΑΣ? Ότι... Αποδείχθηκε ότι ήμουν 2-1. Ναι, ότι είναι δεσμευτική αποδείχθηκε. Αυτό λέμε. Ναι, αυτό λέμε και εγώ. Αυτό λέω και εγώ, ρε παιδί μου. Σταύρο, πες. Όπως θέλεις το χρησιμοποιείς. Πες, Σταύρο. Το χρησιμοποιήσατε για κάτι δικό του σκοπό. Από τη στιγμή σου λέει που δεν πέφτει ο ΠΑΟ, κάσου να φάει μια τιμωρία μείον. Κατάλαβες. Αν έπεφτε το ΠΑΟ, θα σου έλεγα εγώ πώς θα ήταν τα πράγματα. Πες, Σταύρο, αυτό που είπες. Αυτό που είπες. Το ξέραν οι ίδιοι ότι δεν μπορεί με αυτή τη μούφα να το κάνουν. Πες. Αυτό που σου είπα, Ζάχο, δεν ότι ο Αριανός οπαδός έχει γίνει καθαρά για τους τίτλους. Δηλαδή. Λόγω μπάσκετ. Δηλαδή. Λόγω μπάσκετ. Τι εννοείς, ότι εγώ όταν έγινε Άρισε έγινα για τους τίτλους? Όχι εσύ συγκεκριμένα, αλλά περισσότεροι Αριανοί ήταν λόγω μπάσκετ. Όταν είσαι μικρός, αυτό που λέει και ο Τάσος, όταν είσαι μικρός και πας να διαλέξεις ποια ομάδα, αν δεν έχεις τον πατέρα σου να σε πάρει από το χέρι να σε πάρει στο γήπεδο, σίγουρα θα πας με τον νικητή. Αυτό ναι. Αυτό ναι. Ποιος κερδίζει, ποιος κάνει, ναι. Αυτό είναι άλλο αυτό. Εμείς όταν γίναμε Άρης δεν υπήρχε να πούμε ούτε μπάσκετ ούτε τίποτα, έτσι. Λοιπόν, okay. Ναι, δεν μιλάω τώρα για τη δική σου ηλικία, αλλά πιο μετά ο πιο πολλής κόσμος που έγινε Άρης έγινε λόγω μπάσκετ, ρε παιδιά. Να σε καλά. Να σε καλά, Σταύρο. Να σε καλά, Να σε καλά. Δηλαδή πέρσι δεν ζάχω πάω που έκανε τον double, το πρώτο double που είδε στην πόλη και στην ιστορία του. Δεν γέννησε να πούμε καμιά 30.000-40 παοξάκια. Δεν ξέρω παιδάκια, τώρα 30 δεν βάζω νούμερο. Πάντως τα παιδάκια. Γενικά σου λέω εγώ. Τα παιδάκια που ο πατέρας τους δεν είναι κάτι φανατικός οποιαδήποτε ομάδα και τον αφήνει ελεύθερο το παιδάκι, λογικά έγιναν πολλοί ΠΑΟΚ. Αυτό είναι δεδομένο. Ζάχο, μέσα στην Αθήνα, αν θυμάσαι, όλα τα παιδάκια σε όλα τα γήπεδα έμπαιναν μέσα για να πάρουν αυτόγραφα του Πρίγουβιτς και του Βιερίνια. Καλά, εσείς είστε και στην Αθήνα. Καμιά θυμάμαι δήλωση ενός παραγωγού ότι είσαστε καμιά μισό εκατομμύριο στην Αθήνα. Κάτι τέτοιο είχε πει ένας. Όχι, πολλούς είπε. Και σου λέω το εξής. Αν. Χτύπα ξύλο, κάτσε λίγο. Αν ο Άρης πάρει κανένα κύπελο φέτος. Ναι. Ξανά. Χτύπα ξύλο. Δε θα κάνεις, ας πούμε, 5-10.000 αριανάκια καινούργια. Θα κάνεις. Τα 10.000 δεν ξέρω. Θα κάνεις. Αυτό λέμε. Άρα δεν είναι μόνο το κέλος, ο τίτλος ότι γιγαντώνεσαι, μεγαλώνεις σαν ομάδα. Κάνεις και νέους οπαδούς. Λοιπόν, οι δύο τελευταίοι. Καλησπέρα. Χριστός Ανέστη, αγαπητοί μου φίλοι. Αληθώς ο κύριος, κύριε Βασίλη. Αληθώς, κύριε Βασίλη. Την πήρες, Ζάχο, την απάντησή σου χθες. Για ποιο πράγμα, κύριε Βασίλη, δεν κατάλαβα. Ότι εγώ σας αγαπώ και τα λέω. Όταν θα πατήσετε το ρεκ, το πώς διαχειριστήκατε σήμερα την εκπομπή, θα καταλάβεις τι εννοώ. Να είστε καλά. Που από δύο υποτίθεται παραγωγούς οπαδούς, είχατε τις ίδιες ανησυχίες και τα ίδια ερωτήματα στους ακροατάς, διότι σας ενδιαφέρει η κοινωνικότητα του ποδοσφαίρου και όχι ο φασισμός. Και το δίκαιο θα συμπληρώσω εγώ. Αυτό εννοώ. Δηλαδή αυτό τώρα δεν είναι όμως της UEFA να ευνοείται πάντα ο ισχυρός. Αν ισχύει, εγώ επαναλαμβάνω έτσι. Τώρα, λοιπόν, αν ισχύουν αυτά που λένε και ο Γιώργος και ο Σταύρος. Είναι υπάθειο σκεπτόμενος Έλληνας. Τέλος πάντων. Είναι μια απορία μου, είναι ειλικρινά σας λέω. Ασχολούνται με την δυσάθλια την FIFA και την πανάχρια UEFA που όποια σελίδα σηκώσατε στο διαδίκτυο και δείτε ένα οικονομικό σκάνδαλο ή δωροδοκία είναι κρυμμένα από πίσω στελέχη της. Ξέρετε, στο δικό μας σύνταγμα υπάρχει μια μικρή σειρούλα που λέει ένοχος, ένοχον ου ποιεί. Σε ποιον να κουνήσουν τα χέρια? Στην Ελλάδα, μα υφίσταται αγαπητή μου φίλη Ελλάδα. Ποιος είναι σήμερα ο υπουργός αθλητισμού? Κύριος Αβγενάκης. Στην προηγούμενη κυβέρνηση ποιος ήταν, Τον κύριο Κοντονής και μετά ο κύριος Βασιλιάδης. Κοντονής. Μετά ο κύριος Βασιλιάδης. Με τον κύριο Κοντονή τι υπόγραψαν με τη FIFA και την UEFA? Για θυμίστε μου. Δεν να έρθει εδώ Τρόικα. Ναι, η Τρόικα βέβαια ήρθε. Επιστασία Ευρωπαίων δηλαδή. Επιστήλωση Ευρωπαϊκή.
Ήρθαν όλα τα φιντάνια. Γιατί λοιπόν δεν εγκάλισαν τους τοποτερητές αυτοί που ήταν στη Μύκονο, τι ψαρέ. Μνημόνια ουσιαστικά υπέγραψαν. Σωστό είναι αυτό που λέτε, βέβαια. Αυτοί ήταν τοποθετημένοι από την FIFA. Ποιος είχε την εμπιστοσία, εννοώ. Αυτοί. Όταν θα πας δηλαδή σε μια επιχείρηση μέσα και ωραίο δηλαδή, αυτό που είπατε κύριε Βάση. Πολύ ωραίο. Τον ρωτάς ως διευθυντής και ξαφνικά θέλανε το Ζάχοφ. Από ποιον θα ζητήσουν τις ευθύνες, υποτίθεται οι ανώτεροι που τον βάλανε εκεί. Από τους γραμματείς κάτω και τους εργάτες. Όχι βέβαια, από αυτόν που τοποθέτησαν. Σωστό, αυτό δεν το, και σαν σκέψη είναι όντως, δεν το έπρεπε σκεφτήκαμε. Έπρεπε οι φύλαθροι, αυτό είναι λογική και ηθική τώρα στο τέλος αγαπητέ μου, δεν είναι τίποτα δικό μου. Όχι, λέω δεν το σκεφτήκαμε και σαν σχολιασμό, ότι εδώ είμαστε υπό επιτήρηση και αυτοί οι άνθρωποι εφόσον έγινε κάτι που ήταν ενάντια στη FIFA έπρεπε να παρέμβουν. Δεν το σκεφτήκαμε. Έπρεπε οι οπαδοί αυτοί που έχουν τουλάχιστον τους μεγάλους οργανισμένους συλλόγους από ένα-δύο αντιπροσώπους να πάνε μόνοι τους στην ΕΠΟ. Έτσι. Να παρακάψουν τους ιδιοκτήτες, οι οποίοι περισσότεροι... Αν δεν βλέπαν κάτι παράνομο κύριε Βασίλη, γι' αυτό δεν πηγαίναν. Λέω εγώ. Δεν άκουσα τι... Λέω προφανώς δεν βλέπαν κάτι παράνομο. Διότι απευθύνονταν και στην ΕΠΟ και τους έλεγαν αυτό που... Ναι. Δεν παίζεται έτσι το τόπι. Με τα κουστούμάκια και τα μαντιλάκια στο πέτο και με τα ουισκάκια που... και τις βότκες που πίνουνε δεν διοικείται έτσι. Τρέμουν αυτή τη στιγμή διότι εάν τα ακούσατε όταν έγινε το lockdown παγκοσμίως η FIFA χάνει 55,53 το 1/45 αν ανοίξετε τώρα το διαδίκτυο του παγκοσμίου χρέους. Διαχειρίζεται τρελά χρήματα. 3 εκατομμύρια είπατε κύριε Βασίλη, όχι δις. Ναι, 5,53. 5,5 γιατί είπατε 55. Α, 5,5 ναι. Όχι 55. Ναι, 5,5 είναι. Ναι, το 1/45 του παγκοσμίου χρέους, 255,3 χρωστάει όλη η γη. Πού τα χρωστάει, στο εξωγήινο τα χρωστάει κύριε Βασίλη αυτά. Εγώ ένα στον άλλο, ναι. Πού τα χρωστάει αυτά. Στο Σποκ, θυμάστε τον Δημήτρη. Στο Σποκ, πώς δεν ξέρω. Σποκ, με αυτά μεγάλωσα. Αυτή είναι τα λεφτά υπάρχουν του Γιώργου Παπαδρέου. Αυτή είναι άλλη συζήτηση. Πού τα χρωστάει. Κύριε Βασίλη, ολοκληρώστε γιατί τέλειωσε η εκπομπή όμως. Όντως, κύριε Βασίλη. Και μία ταπεινή συμπλήρωση στον αγαπητό τον Τάσο. Την ίδια μέρα με τη σήμερον, το 2001-2002 πάω και έδειξε τον Ολυμπιακό. Και την ίδια μέρα το 2015 ο κύριος Σαββίδης ξεχρέωσε τον ΠΑΟΚ. Ναι. Άρα ήταν τελική επέτειος. Τα ήξερα, δεν τα έβαλα με συγχυστή ο Άκης. Μου φαίνεται το Μάιο θα παίρνω άδεια από εδώ να μην τα ακούω όλα αυτά. κάθε μέρα μας λέει το κύπελο και τέτοια θα πάρω μια άδεια. Αφού εδώ. Έχει πολλές επαιτίες. Θα πάρω 15 μέρες άδεια να μην σας ακούω. Για τους νευροδιαβιβαστές που έχουμε στο κεφάλι μας όλοι οι άνθρωποι. Ότι η ομορφότερη στιγμή είναι αυτές οι αναμνήσεις. Όντως. Δεν το συζητάμε, γι' αυτό κάνει είναι, είπαμε. Καλά στη ψυχοθεραπεία όλοι μας. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Να είστε καλά, κύριε Βασίλη. Γεια σου, κύριε Βασίλη. Και η Παναγία μαζί σας. Να είστε καλά, κύριε Βασίλη. Εμείς σας ευχαριστούμε. Καλά. Ο τελευταίος φίλος. Ένα λεπτάκι, φίλε μου, σας ζητάμε συγγνώμη. Έλα, καλησπέρα, παιδιά, Θόδωρος. Α, έλα, πάμε, Θόδωρο. Εσύ είσαι περιεκτικός έτσι κι αλλιώς. Τα τρία πρώτα που θα πω, παιδιά, είναι επίσημες δηλώσεις. Το ένα. Προχθές το Open ήταν ο αντιπρόεδρος της ΕΠΟ Αντωνίου και είπε περιμένουμε το σκεπτικό για να κάνουμε προσφυγή στο ΚΑΣ. Επίσημη δήλωση. Τι ήταν αυτός ο? Ο αντιπρόεδρος της ΕΠΟ. Αντιπρόεδρος της ΕΠΟ. Επίσημη δήλωση. Δεύτερο. Ο Γεραπετρίτης. Επίσημη δήλωση στην εκπομπή του Open του Θωμαΐδη 9 Μαρτίου ξημέρωμα για το θέμα του Άρη. Ναι. Άρα το θέμα του Άρη δεν είχε υπογραφεί το μνημόνιο γιατί κάτι είπε ένας φίλος από την Αθήνα ότι είχε υπογραφεί. Εντάξει. Είναι δηλαδή και να το γκουγκλάρεις θα το δεις 9 Μαρτίου. Ναι, υπάρχουν ημέρωμα. Η δέσμευση. Η Γεραπετρίτης είπε και στην εκπομπή του Όπεν ότι δεν είναι δεσμευτική απόφαση έτσι. Για τον ΠΑΟΚ. Καλά, εντάξει. Ξεγελάω. Από τον Τάσο. Πάμε και στο άλλο. Πάμε και στο άλλο. Δίκιο έχει όμως, έτσι είπε. Αυτός ο Ιωαννίδης Ζάχο, ναι. Επειδή και σε άλλο μέσο, εγώ διάβασα και στα του Λίμπερο, διάβασα και στο άλλο μέσο. Πες το, δεν πειράζει. Είναι... Γιατί, πες το, πες, δεν έχουμε πρόβλημα. Στο γέλο. Στο γέλο, γιατί δεν το λες, ναι. Ναι, ναι. Είναι, θα σεβαστώ πολύ εγώ τις απόψεις του, γιατί από ό,τι διάβασα είναι λέει στους 20 δικηγόρους αθλητικού δικαίου του κόσμου. Ναι, είναι στο εξωτερικό μένει ο άνθρωπος και δεν έχει καμιά σχέση με τον Άρη, έτσι.
δεν είναι κανένας Παναγόπουλος, ας πούμε, είναι, δεν είναι κανένας τυχαίος, εντάξει. Και εγώ θα πω την άποψή μου ουσιαστικά ότι είμαι αισιόδοξος, γιατί ο Άρης δεν θα δικαστεί τώρα από τη FIFA, θα δικαστεί από το ΚΑΣ. Ένα. Έτσι. Το άλλο που είπε ο δικηγόρος είναι ότι η FIFA ουσιαστικά αναγνωρίζει αυτό με τις αποφάσεις τις κρατικές. Ναι. Των κρατών, τέλος πάντων. Έτσι. Και το σέβεται, λέει, το δίκαιο των κρατών. Ακριβώς. Ναι, ναι. Και το άλλο, και για μένα το πιο σημαντικό, το, στο οποίο μπορεί να πατήσει και ο Γεραπετρίτης στο μνημόνιο για το θέμα του Άρη, είναι ότι να γίνει ένας συμβιβασμός, γιατί δεν μπορεί αυτό να έχει αναδρομική ισχύ. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αυτό που είπε η FIFA, το ότι αλλάζει σκέψη. Τι φταίει ο Άρης αυτό? Ας ισχύει από το 18 και μετά. Έτσι, αυτό είναι πολύ σημαντικό, ναι. Δεν μπορεί να έχει αναδρομική ισχύ κάποιος νόμος. Αυτό είναι σωστό. Ωραία. Αυτό. Ωραία. Έγινε, παιδιά, καλό βράδυ. Να σε καλά, περιεκτικότατος όπως πάντα. Να σε καλά. Να σε καλά, φίλε. Έλα, λοιπόν, επειδή ξεφύγαμε λίγο και επειδή είχε ξεκινήσει η ζούγκλα του Γιώργου του Ζαγόρα και της παρέας που δημιουργεί τις όμορφες κάθε βράδυ. Ζουγκλέιρο. Εγώ είμαι περιεκτικός και σύντομος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους ακροατές του Λίμπερο και της εκπομπής Ράδιο Μαρμίτα. Άλλο ένα βράδυ που ήταν εδώ συντροφιά παρέτσα μας. Ανανεώνουμε, Ζάχο μου, για αύριο το βράδυ στις 9 πάλι. Έτσι, με νέες διαμάχες, με νέα θεματάκια, με νέα μαρμίτα. Να σε καλά, Τάσο. Τα φιλιά μου σε όλους. Καλά, να σε καλά, Τάσο, και εσύ και στην οικογένεια. Λοιπόν, εγώ θα διαβάσω μόνο τη Μάζδα Αμανατίδης και θα κλείσω για να ξεκινήσει και ο Γιώργος. Του φάγαμε και 5 έτσι λεπτουδάκια από την εκπομπή. Θα τα πάρει επιπλέον. Ας κλείσει μία και πέντε σήμερα. Δεν πειράζει. Μάζδα Αμανατίδης, με πάνω από 20 χρόνια εμπειρίας και εξειδίκευση στα αυτοκίνητα Μάζδα. Με σέρβις, ηλεκτρονικό έλεγχο, φανοποιείο, βαφείο, ανταλλακτικά, ελαστικά, αξεσουάρ και μετρητή CBS RX. Μάζδα Αμανατίδης, ένα όνομα εγγύηση με τις πιο ανταγωνιστικές τιμές και προτεραιότητα πάντοτε τη δική σας ασφάλεια. Το Mazda έχει το μάστορά του, κύριο Γιάννη Αμανατίδης, και το επιτελείο του. Το σημείο συνάντησης των Mazda είναι ένα στην πόλη και βρίσκεται στην Παπάφη 205. Τηλέφωνο 2310-924-931. Λοιπόν, ευχαριστούμε όλο τον κόσμο. Να μην πω κι εγώ τα ίδια με τον Τάσο. Αύριο, πρώτα Θεός, ξανά στις 9 η ώρα εδώ για την επόμενη εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα, πάντοτε στο Λίμπερο 107,4. Μείνετε συντονισμένοι. Γιώργος Ζαγόρας και ζούγκλα μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες. Από μένα και τον Τάσο, να έχετε ένα όμορφο βράδυ.